Debate υποψηφίων δημάρχων Θεσσαλονίκης. Τετάρτη 4 Οκτωβρίου, από τις 5 ως τις 8, υποψήφοι δήμαρχοι Θεσσαλονίκης απαντούν στα ερωτήματα φοιτητών δημοσιογραφίας. Ένα ξεχωριστό debate με πρωτοβουλία του Μορφωτικού Ιδρύματος της Ένωσης Συντακτών Μακεδονίας Θράκης σε συνεργασία με το Τμήμα Δημοσιογραφίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Δείτε το live στο διαδίκτυο www.semth.gr. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο ιδιαίτερο αυτό debate των υποψηφίων δημάρχων Θεσσαλονίκης που οργανώνει το Μορφωτικό Ίδρυμα της Ένωσης Συντακτών Μακεδονίας Θράκης μαζί με το Τμήμα Δημοσιογραφίας και Μέσω Μαζικής Ενημέρωσης του ΑΠΙΘΙΤΑ. Ιδιαίτερο γιατί εμείς από το Μορφωτικό Ίδρυμα και οι επαγγελματίες δημοσιογράφοι δεν χρειάστηκε να κάνουμε και πολλά πράγματα, γιατί τα περισσότερα, σχεδόν όλα, τα κάναν τα παιδιά που βλέπετε εδώ δεξιά μου, τα παιδιά του Τμήματος Δημοσιογραφίας, προπτυχιακοί και μεταπτυχιακοί φοιτητές. Ετοίμασαν αυτό το debate, ετοίμασαν τις ερωτήσεις για τους υποψηφίους, τους οποίους θερμά ευχαριστούμε για την παρουσία τους εδώ και θέλω να σας τους παρουσιάσω πριν απ' όλα, αλφαβητικά μιλώντας, ο κύριος Τέλειος Αγγελούδης, επικεφαλής του Συνδυασμού Ομάδα για τη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Αγγελούδη. Ο κύριος Δημήτρης Διαμπάζης, επικεφαλής των Ενωμένων Μακεδόνων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Διαμπάζη. Η κυρία Μαρία Κέκη είναι μαζί μας από την πόλη Ανάποδα και τις συνεργαζόμενες κινήσεις. Ευχαριστούμε, κυρία Κέκη. Ο κύριος Γιάννης Κουριανίδης, με Θεσσαλονίκη Πόλη Ελληνική. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Κουριανίδη, για την παρουσία σας. Περιμένουμε τον κύριο Σπύρο Πέγκα, ο οποίος είναι στον δρόμο και έρχεται. Ο κύριος Βασίλης Τομπουλίδης, από τη Λαϊκή Συσπήρωση. Κύριε Τομπουλίδη, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Και τελευταίος, αλλά όχι έσχατος, ο κύριος Δρόσος Τσαβλής. Όλοι μαζί. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Τσαβλή. Όλοι εμείς, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Με συγχωρείτε. Λοιπόν, θα πω δύο λόγια μονάχα για τη διαδικασία, αλλά πριν την πω, ένα πολύ σύντομο χαιρετισμό θα ζητήσω από τον πρόεδρο του Μορφωτικού Ιδρύματος και της Ένωσης Συντακτών φυσικά, τον Νίκο Καρά. Νίκο, ένα λεπτό. Καλησπέρα σας. Ούτε ένα λεπτό δεν θα χρησιμοποιήσω. Καλησπέρα σε όλους και πάλι. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω τους μελλοντικούς μας συναδέλφους από το Τμήμα Δημοσιογραφίας του Πανεπιστημίου που ετοίμασαν όλη αυτή τη δουλειά και δευτερευόντως να ευχαριστήσω όλους τους υποψήφιους δημάρχους που βρίσκονται αυτή τη στιγμή ανάμεσά μας για να συμμετέχουν σε αυτό το debate που η Ένωσή μας για δεύτερη συνεχή εκλογική αναμέτρηση διεξάγει μαζί με τα παιδιά του Τμήματος Δημοσιογραφίας του ΑΠΙΘΙΤΑ. Η Ένωση Συντακτών Μακεδονίας Θράκης φέτος γιορτάζει από το Γενάρη τα 100 χρόνια ζωής και δράσης της, μια δράση που έχει καταγράψει όλη την ιστορία του 20ου αιώνα στην πόλη μας και στην ευρύτερη περιοχή της Μακεδονίας και της Θράκης και συνεχίζει να το κάνει και σήμερα παρά το γεγονός ότι τα μέσα ενημέρωσης πια δυστυχώς στην πόλη μας έχουν συρρικνωθεί όπως γνωρίζετε όλοι και εδώ είναι η ευκαιρία και ως υποψήφιοι δήμαρχοι να στηρίξετε αυτές τις ενέργειες της Ένωσής μας που είναι να αποκτήσει ξανά ο τύπος και τα μέσα ενημέρωσης αυτή τη θέση που αξίζει για την πόλη μας τη Θεσσαλονίκη. Δεν μπορεί αυτή η ιστορική πόλη να μην έχει το λιγότερο 2 ημερήσιες εφημερίδες για να μπορεί να επικοινωνεί με τον κόσμο της. Με αυτές τις σκέψεις χαιρετίζω την εκδήλωση αυτή του debate και σας εύχομαι όλους καλή επιτυχία.
Ευχαριστούμε πολύ, Νίκο, τον Νίκο Σοκαράς, ο πρόεδρος της Ένωσης Συντακτών, και ένα πολύ πιο σύντομο χαιρετισμό από την εκπρόσωπο του Πανεπιστημίου, του Τμήματος Δημοσιογραφίας, την κυρία Ιωάννα Κωνσταρέλα. Εκ μέρους του Τμήματος Δημοσιογραφίας και Μέσων Επικοινωνίας, του προσωπικού, των συναδέλφων, όλης αυτής της μεγάλης οικογένειας, πολλά μέλη της οποίας βλέπω εδώ, τι να πω, όλα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη συνεργασία, την SEM. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ εδώ τον κύριο Ρέντζιο, την κυρία Σοβιτσλή, τη Δήμητρα την Κεχαγιά, για όλη αυτή τη συνεργασία και κυρίως τα παιδιά, γιατί πολύ βαθιά πιστεύουμε ότι είναι μια πρωτοβουλία η οποία είναι ζωτικής σημασίας στην εποχή που η δημοσιογραφία αντιμετωπίζει αυτό που λέμε μια υπαρξιακή κρίση. Αυτό που θα δείτε σήμερα εδώ είναι ένα μικρό μόνο δείγμα της δουλειάς μας, το Τμήμα Δημοσιογραφίας και Μέσων Επικοινωνίας. Και είμαστε εδώ για να αλλάξουμε αυτό που συμβαίνει, πιστεύοντας στη δύναμη αφενός της δημοκρατίας, αφετέρου της δημοσιογραφίας και ειδικά στο χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης που αφορά στο μέλλον όλων. Εκ μέρους λοιπόν του τμήματος, του Προέδρου του Χρήστου Φραγκονικολόπουλου που είχε και ήταν κομμάτι αυτής της πρωτοβουλίας, να σας ευχαριστήσω θερμά και να ακούσουμε με πολύ ενδιαφέρον τις ερωτήσεις. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Κωνσταρέλα. Λοιπόν, περνάω ευθύς αμέσως στη διαδικασία, στην περιγραφή της διαδικασίας, η οποία είναι ως εξής. Καταρχήν να πω ότι όλο το debate αναμεταδίδεται διαδικτυακά από το site της Ένωσης Συντακτών, www.sem.gr, καθώς και από το Αθηναϊκό Μακεδονικό Πρακτορείο Ειδήσεων. Μετά, όποιος θέλει μπορεί να το παρακολουθήσει επίσης, θα είναι αναρτημένο στο YouTube της Ένωσης Συντακτών. Χωρίζεται σε δύο ενότητες, σε δύο κύκλους μάλλον ερωτήσεων το debate σήμερα. Είναι δύο ερωτήσεις που είναι γενικές, θα τους απευθύνω τα παιδιά και θα τις απαντήσουν όλοι οι υποψήφοι, και δύο ειδικές στον καθένα υποψήφιο. Να καλωσορίσουμε, συγγνώμη το ξέχασα, τον κύριο Σπύρο Πέγκα, Θεσσαλονίκη για όλους. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πέγκα, που είστε μαζί μας. Λοιπόν, θες, Φανή, λίγο να παρουσιάσεις όμως και αυτούς που θα κάνουν πραγματικά όλη τη δουλειά. Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε. Χαιρόμαστε πολύ για την ανταπόκρισή σας. Για πολλούς από εσάς είναι ο φυσικός τους χώρος εδώ, στο Δημαρχείο. Καλή επιτυχία από καρδιά σε όλους για την αναμέτρηση της Κυριακής. Να σας παρουσιάσω πολύ γρήγορα, γιατί ο χρόνος δεν μας περισσεύει, όπως ξέρετε. Τα παιδιά αυτά είναι μια πολύ ωραία και μια πολύ σπουδαία ομάδα και ελπίζω στο μέλλον να κάνουν ακόμη καλύτερα πράγματα. Να σας πω απλώς ότι τις ερωτήσεις σε όλους σας θα τις υποβάλουν, θα ξεκινήσουμε με αλφαβητική σειρά. Ο Αλέξανδρος ο Βασιλείου, ο Δημήτρης ο Ελευθεριάδης, η Μύρκα η Κάρα, η Ελευθερία η Μαρμαρά, ο Αλέξανδρος ο Παπακοσταντόπουλος, η Ειρήνη Παρώνη, ο Μιλτιάδης ο Σταυρόπουλος και ο Κωνσταντίνος Τραπεζανίδης. Ωραία, και πέντε. Ναι, ο χρόνος θα είναι αμήλικτος. Καλησπέρα και από μένα, καλώς ήρθατε. Καλή επιτυχία σε όλους και ευχαριστούμε πάρα πολύ τα παιδιά για τη δουλειά που κάναν, τους νέους συναδέλφους δηλαδή, όχι τα παιδιά. Θα ξεκινήσουμε με τις γενικές ερωτήσεις προς όλους τους υποψήφιους και τις υποψήφιες. 2 λεπτά είναι η απάντηση για το καθένα. Θερμή παράκληση να τηρηθεί ο χρόνος. Είναι καλό για όλους μας αυτό. Και θα ξεκινήσουμε με την πρώτη γενική ερώτηση που θα κάνει η συνάδελφος Μύρκα Κάρα. Και θα απαντάτε αλφαβητικά. Θα σας δίνω εγώ το λόγο. Μύρκα. Καλησπέρα. Πώς σκοπεύετε να αντιμετωπίσετε την κυκλοφοριακή κρίση στη Θεσσαλονίκη, δεδομένου ότι το μετρό δεν φαίνεται να ολοκληρώνεται άμεσα και ενδέχεται να ξεκινήσει η κατασκευή, θα ξεκινήσει δηλαδή η κατασκευή του flyover, η οποία θα επιβαρύνει ακόμη περισσότερο την κατάσταση? Και πώς μπορεί να πραγματοποιηθεί η ενίσχυση των μέσων μαζικής μεταφοράς στη Θεσσαλονίκη? Ευχαριστώ. Μια καθυστερημένη διεκδίκηση, η οποία θα πρέπει να υλοποιηθεί άμεσα με την αγορά των 120 ηλεκτρικών λεωφορείων του ΟΑΣΤ και μια επόμενη διεκδίκηση που αφορά τις 2 γραμμές του μετρό, εκτός από αυτήν προς την Καλαμαριά, δηλαδή προς τις δυτικές συνοικίες και τις περιοχές Χαριλάου και Τούμπα. Αλλά μέχρι να γίνουν όλα αυτά, που αφορούν μόνο ένα υψηλό επίπεδο
επίπεδο διεκδίκησης που απουσιάζει αυτή τη στιγμή από τη χώρα. Έχουμε να πάρουμε μια σειρά από συμπτωματικά μέτρα ανακούφισης, τα οποία έχουν να κάνουν πρώτον με την απόλυτη αστυνόμευση και εφαρμογή του ωραρίου φορτοεκφόρτωσης. Δεύτερον, με την απόλυτη αστυνόμευση στις λεωφορειολορίδες και την λειτουργία των καμερών που εδώ και καιρό με ευθύνη συγκεκριμένων υπηρεσιών και της Δημοτικής Αρχής έχει πάψει να λειτουργεί. Τρίτον, μία σειρά από μέτρα όπως τη δημιουργία του ενιαίου συστήματος σηματοδότησης, το οποίο αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει και είναι απορίας άξιων, γιατί εξακολουθεί κανένας να μην αναφέρεται σε αυτό. Τέταρτον, μία λειτουργία ενός ενιαίου κέντρου συντονισμού, όπου δημοτική αστυνομία και τροχέα θα μπορέσουν να βάλουν μία λογική ενιαίας αστυνόμευσης και αξιολόγησης της κυκλοφορίας, που αυτή τη στιγμή απουσιάζει παντελώς. Τέταρτον, από χθες η διεκδίκηση για την αύξηση της αστυνομικής διοίκησης της τροχέας, που θα έπρεπε κανονικά σύμφωνα με τον πληθυσμό να αριθμεί γύρω στους 80 με 90 τροχονόμους, και έχουμε 8 τροχονόμους στην κυκλοφορία από μια συνολική δύναμη 25 τροχονόμων που έχει η πόλη. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Αγγελούδη, για την τήρηση του χρόνου. Ο λόγος στον κύριο Τζιαμπάζη για την ίδια ερώτηση. Όντως, το κυκλοφοριακό πρόβλημα είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα της πόλης, και ειδικά όσοι ζούμε στον κεντρικό αστικό ιστό, και προσωπικά είμαι γέννημα Θρέμα της Αγίου Δημητρίου, αυτό το πρόβλημα το έχουμε ζήσει στο πετσί μας μια ζωή, δεκαετίες τώρα. Οι Ενωμένοι Μακεδόνες είμαστε μια παράταξη η οποία δεν έχουμε εξαρτήσεις, κομματική ή οποιαδήποτε άλλη εξάρτηση. Είμαστε εντελώς ανεξάρτητοι και εντελώς ακομμάτιστοι. Οπότε μπορούμε να πιέσουμε σε πρώτη φάση την εκάστοτε κεντρική εξουσία και εκάστοτε κεντρική κυβέρνηση, έτσι ώστε να επιταχυνθούν οι εργασίες για την ολοκλήρωση του μετρό. Έχουμε διάφορους τρόπους για να το πετύχουμε αυτό, γιατί όπως σας είπα είμαστε ανεξάρτητοι και δεν χρωστάμε τίποτα σε κανέναν. Τώρα, από εκεί και πέρα, βασική προϋπόθεση είναι η αύξηση και ο εξυγχρονισμός του στόλου των λεωφορείων. Σταδιακά μπορεί να γίνει αυτό. Μπορούμε και από την κεντρική εξουσία να το διεκδικήσουμε αυτό, αλλά και να κόψουμε και ένα κομμάτι του προϋπολογισμού από το Ταμείο του Δήμου της Θεσσαλονίκης, με λεωφορεία όμως λειτουργικά, όχι σαν αυτά που πήραμε από τη Λειψία, που δεν μπορούν να ανέβουν τις ανηφόρες και το καλοκαίρι πιάνουν και φωτιά κιόλας και κινδυνεύουν ζωές. Συμπληρωματικά επίσης έχουμε να προτείνουμε και κάποια ακόμα μέτρα πάνω στο κυκλοφοριακό. Ένα από αυτά τα μέτρα είναι και η λύση των minibus στις περιφερειακές γειτονιές της πόλης. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε minibus στην Τριανδρία, στην Ανοπόλη, στην Ξηροκρίνη. Επίσης, ακόμα μια άλλη λύση που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε συμπληρωματικά, ως σύνδεση με τις δυτικές συνοικίες, μπορεί να δημιουργηθεί και μια γραμμή τραμ. Η Θεσσαλονίκη, μέχρι τη δεκαετία του 50, είχε τραμ. Ενδείκνυται κιόλας η οδός Λαγκαδά να χρησιμοποιήσει μια γραμμή τραμ, η οποία θα βοηθήσει για την αποσυμφόρηση. Τέλος, για τις ανατολικές συνοικίες μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πλωτές διαδρομές. Υπάρχει ήδη μια πλωτή διαδρομή τουριστική, όμως μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε άλλες δύο για τη σύνδεση του κέντρου με τις ανατολικές συνοικίες. Νομίζω ότι είμαστε καλά μέχρι εδώ, κύριε Γιαμπάζη, να μην ξεπεράσουμε άλλο λίγο το χρόνο. Εντάξει, όσο για τις φορτοεκφορτώσεις ήθελα να πω ότι θα πρέπει να γίνονται στην ώρα τους όπως γίνονται σε όλες τις ευρωπαϊκές σύγχρονες πόλεις. Αυτά. Σας ευχαριστούμε πολύ και να περάσουμε στην Κυριακή. Και συγγνώμη, απλά όταν περνάνε τα 2 λεπτά, λίγο να το κόβουμε στην πρόταση για να μπορέσουν να κάνουν όλες τις ερωτήσεις και να δοθούν όλες οι απαντήσεις. Κυρία Κέκη. Λοιπόν, για εμάς η βασική έχει να κάνει η κατεύθυνση της λογικής με την οποία σχεδιάζεται η πολιτική γύρω από το κυκλοφοριακό. Για εμάς αυτό έχει να κάνει με την ενίσχυση των μέσων μαζικής μεταφοράς και να δοθεί χώρος σε αυτά έναντι του ΙΟΤΑΧΗ. Άρα βάζουμε σε δεύτερη θέση, προσπαθούμε να απομακρύνουμε το ΙΟΤΑΧΗ από το κέντρο, και αυτό είναι πολιτική επιλογή και στρατηγική γύρω από το πώς σχεδιάζουμε τις πόλεις, και να ενισχύσουμε τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Άμεσο βήμα το οποίο πρέπει να γίνει από όποια δίκηση και να έρθει την επόμενη μέρα είναι
είναι τρομερά πάρα πολύ βασικό για να βοηθηθεί άμεσα η κυκλοφορία, είναι οι αποκλειστικές λεωφορειολωρίδες. Και αυτό γίνεται με φυσικά εμπόδια. Δεν γίνεται με άλλο τρόπο να μπορεί να διασφαλιστεί η αποκλειστικότητα των λεωφορειολωρίδων καθ' όλη τη διάρκεια του 24ωρου. Αυτό πραγματικά βοηθάει πάρα πολύ στη ταχύτητα των λεωφορείων, ώστε να μπορούμε να φτάνουμε στον προορισμό μας σε μια λογική χρονική κατάσταση. Και από την άλλη βοηθάει και στην διατήρηση της κυκλοφορίας στις υπόλοιπες λωρίδες για τα ΙΟΤΑΧΗ, καθώς αποφεύγεται το διπλοπαρκάρισμα με αυτόν τον τρόπο. Από εκεί και πέρα, φυσικά, προτεραιότητες είναι η ενίσχυση του ΟΑΣΤ με στόλο και οδηγούς, η συντήρηση των λεωφορείων, όλα αυτά που είναι πάρα πολύ βασικά και λογικά, ώστε να μπορεί μια πόλη να έχει αξιοπρεπείς μεταφορές. Και από εκεί και πέρα, χρειάζεται σοβαρός σχεδιασμός, και αυτό είναι πρότασή μας, για δίκτυο τραμ. Και βασική προτεραιότητα μαζί με τις λεωφορειολωρίδες είναι και ο σχεδιασμός αποκλειστικού ποδηλατόδρομου ενιαίου δικτύου, όπου έχει αποκομμένου, πάλι με φυσικά εμπόδια, ώστε να μπορείτε να διασφαλίζετε η ασφάλεια των ποδηλατών, και ενιαίο δίκτυο προστατευμένο, ασφαλές, που να μην είναι ρίσκο για τους ποδηλάτες να παίρνουν το ποδήλατό τους, αλλά να είναι μια ελκυστική επιλογή μετακίνησης και όχι κάτι που φαντάζει επικίνδυνο για τον πολίτη. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά το πάρκινγκ, εμείς αυτό που λέμε είναι να μπορέσει να αποσυμφορηθεί το κέντρο από αυτό και τα έργα του πάρκινγκ να γίνονται ανατολικά και δυτικά του κέντρου. Σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία Κέκη. Ο λόγος στον κύριο Κουριανίδη, πάντα για το θέμα του κυκλοφοριακού στη Θεσσαλονίκη. Προφανώς έχουμε αντιληφθεί όλοι ότι οι πρόδρομες εργασίες για την κατασκευή του περίφημου flyover έχουν ήδη ξεκινήσει. Αυτό σημαίνει ότι έχει μπει στις γραμμές το έργο και επομένως τα επόμενα 5 χρόνια τουλάχιστον, από ό,τι καταλαβαίνουμε, 4 λένε οι ειδικοί, αλλά με τους ρυθμούς στην Ελλάδα τα πράγματα θα πάνε πολύ χειρότερα. Τα υπόλοιπα τουλάχιστον 5 χρόνια, δηλαδή όσο είναι η θητεία του επόμενου Δημοτικού Συμβουλίου, δεν μπορούμε να συζητάμε ούτε για μεγαλόπνοα έργα τα οποία θα γίνουν μέσα στην πόλη παράλληλα με τον flyover. Είναι αδύνατο να γίνει κάτι τέτοιο. Και αυτό το οποίο θα πρέπει να διασφαλίσουμε σε πρώτη προτεραιότητα θα είναι να δοθούν οι επιπλέον λωρίδες κυκλοφορίας μέσα στην πόλη, αυτές που είναι κατηλημμένες από αυτοκίνητα που σταθμεύουν παράνομα και έχουν δημιουργήσει ουσιαστικά μία κατάσταση η οποία έχει παγιωθεί. Θα αναφέρω χαρακτηριστικά την οδό Μητροπόλεως, όπου ο λεωφορειόδρομος ουσιαστικά δεν υπάρχει. Αστυνόμευση λοιπόν, το βασικότερο απ' όλα, προκειμένου να τηρηθούν όλα αυτά και να μπορέσει να ανασάνει κάπως η πόλη. Οπωσδήποτε στελέχωση της τροχέας με πολύ περισσότερα άτομα από αυτά τα οποία πρέπει και δεν υπάρχουν ούτε καν σήμερα. Μία αναπροσαρμογή του δικτύου, του κυκλοφοριακού δικτύου με αμφιδρομήσεις ή μονοδρομήσεις αναλόγως μετά από μια σύντομη και σοβαρή μελέτη όμως πάνω σε αυτό. Βεβαίως και το ωράριο εκφορτώσεων θα πρέπει να τηρηθεί επιτέλους. Το σχέδιο υπάρχει, το ωράριο υπάρχει και κακώς, και για ποιο λόγο ακατανόητα δεν μπορώ να καταλάβω, δεν εφαρμόζεται τόσα χρόνια. Θεωρούμε ότι αυτά είναι τα πρώτα που πρέπει να γίνουν για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε μια κατάσταση την επόμενη πενταετία. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Πέγκα, θα περιμένετε λίγα δευτερόλεπτα για να είστε στο χρονόμετρο. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Εγώ θα πάρω λίγο χρόνο να ευχαριστήσω καταρχήν για την πρόσκληση. Χαίρομαι πολύ που είμαι ανάμεσά σας. Θεωρώ ότι αυτό θα πρέπει να είναι το debate, με την παρουσία του Δημάρχου, ο οποίος δεν είναι εδώ. Είμαι ήδη στο 4ο debate, γιατί εμείς έχουμε προσκαλεστεί και έχουμε πάει σε όλα τα debate. Και ενώ λέμε πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα, όταν τα λες για 5η-6η φορά, ενδεχομένως ακούγονται ως κοινοτυπίες, ενώ πραγματικά έχουμε όλοι καθίσει και σκεφτεί πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα για την πόλη. Άρα το debate πρέπει να είναι ένα, η SM θα πρέπει να παίξει αυτό το πρωταγωνιστικό ρόλο και να είναι παρόντες όλοι και ο Δήμαρχος. Τώρα για το κυκλοφοριακό, και θα με συγχωρέσετε που θα φύγω πιο νωρίς, γιατί είναι κάποιες εκδηλώσεις οι οποίες έχουν συγκεκριμένη ώρα. Λοιπόν, για το κυκλοφοριακό, έχουμε πει πολλές φορές ότι θα επαναφέρουμε τα πασαλάκια, καταρχήν, και θα επαναφέρουμε το ωράριο φορτοεκφορτώσεων. Θυμίζω ότι ήμουν ο πρόεδρος της Επιτροπής Ποιότητας Ζωής, που μετά από πολύ μακρά διαβούλευση το εισηγήθηκε στο Δημοτικό Συμβούλιο και ήταν ένα δώρο για την πόλη, το οποίο δυστυχώς ο Δήμαρχος το απέσυρε και δεν εφάρμοσε ποτέ κανένα άλλο εναλλακτικό ωράριο.
Κοιτάμε άλλες έξυπνες λύσεις για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε. Έχουμε μιλήσει για μικρά λεωφορεία τα οποία θέλουμε να κάνουν κυκλική κίνηση είτε στο κέντρο της πόλης είτε στην άνω πόλη για να αποφορτίσουμε αυτά τα δύο σημεία από τα λεωφορεία που έρχονται από ανατολικά και από δυτικά. Και όντως τα λεωφορεία της Λειψίας θα τα πουλήσουμε ως κρаб για να φύγουν από τη μέση. Δεν μπορεί η Θεσσαλονίκη να έχει λεωφορεία της δεκαετίας του 1990 και πιο πριν. Και είχαμε σήμερα μια συνάντηση στο λιμάνι για να ανοιχτεί μια λωρίδα ουσιαστικά από τα δυτικά μέχρι την Κουντουριώτη, να μπορούν τα αυτοκίνητα να περνάνε και να διασχίζουν εκεί που ποτηλιάρουν ερχόμενοι από δυτικά στο δικαστικό μέγαρο, να ανοίξει ένας διάδρομος. Μιλάμε για τις αναπλάσεις των σταθμών του μετρό που θα πρέπει να προβλέψουν λύσεις και για πάρκινγκ κτλ. Για να γίνουν μεγάλες αναπλάσεις. Και τέλος, εγώ βάζω στο τραπέζι, όπως συμβαίνει σε πάρα πολλές χώρες, ακόμα και δωρεάν μετακίνηση με τον ΟΑΣΤ για όλους, για το διάστημα από την έναρξη των εργασιών του flyover μέχρι τη λειτουργία του μετρό ή με ένα πολύ μικρό αντίτιμο, όπως γίνεται σε χώρες όπως είναι η Γερμανία. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πέγκα. Συνεχίζουμε με την πρώτη γενική ερώτηση αυτού του debate, κυκλοφοριακό. Κύριε Τομπουλίδη, ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστώ πολύ. Να ξεκινήσουμε λίγο να γνωριστούμε στην πρώτη ερώτηση. Ναι, εμείς είμαστε η Λαϊκή Συσπήρωση και είναι το ψηφοδέλτιο που στηρίζει το ΚΚΕ, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, δηλαδή ενιαία σε όλους τους Δήμους και στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Και το λέμε αυτό γιατί έχουμε ακούσει πολλά και αυτή την προεκλογική περίοδο, περί ανεξάρτητων, περί ανεξαρτησίας κλπ. Εμείς δηλώνουμε εξαρτημένοι και υποχρεωμένοι, ακριβώς γιατί μας στηρίζει το ΚΚΕ, να υπηρετήσουμε τα λαϊκά συμφέροντα, τις ανάγκες αυτής της πόλης, όπως κάνουμε όλα τα προηγούμενα χρόνια με τους εκλεγμένους μας παντού και μέσα και έξω από τα Συμβούλια και από τη Βουλή. Όσον αφορά το συγκοινωνιακό και κυκλοφοριακό, ακούγονται πολλές προτάσεις, αλλά πολλές ακούγονται στα αυτιά μας σαν εκθέσεις ιδεών και σαν μέτρα ασπιρίνες μπροστά στο σοβαρό αυτό πρόβλημα που αντιμετωπίζει και είναι γνωστό, δεν χρειάζονται περιγραφές η πόλη. Μια πόλη 1 εκατομμυρίου τουλάχιστον, στο πολεοδομικό, δεν μπορεί να μιλάμε ότι διαθέτει μισό μέσο μαζικής μεταφοράς στην ουσία αυτή τη στιγμή εδώ και χρόνια. Άρα, πέρα από έξυπνες λύσεις, όπως έξυπνα φανάρια που συμφωνούμε και θα τα υλοποιήσουμε κι εμείς, τροχονόμους περισσότερους κλπ., πρέπει νομίζω να σταθούμε ποια είναι η θέση μας για το πώς πραγματικά τα μέσα μαζικής μεταφοράς θα βελτιωθούν στην πόλη. Και εδώ πέρα είμαστε νομίζω απελπιστικά μόνοι όταν διεκδικούμε μαζί με τα εργατικά σωματεία, τους άλλους φορείς της πόλης, όταν διεκδικούμε για παράδειγμα για τον ΟΑΣΤ, να γίνουν πραγματικά προσλήψεις εκατοντάδες οδηγών που λείπουν, να αγοραστούν από τον κρατικό προϋπολογισμό και όχι από με σύμπραξη με τον ιδιωτικό τομέα σύγχρονα και ασφαλή λεωφορεία, ως η μόνη λύση για να βελτιωθεί η κατάσταση με τον ΟΑΣΤ. Αντίστοιχα, το μετρό που υπογράφτηκε σήμερα η αποτυχία του από τον Πρωθυπουργό και η λειτουργία του θα ξεκινήσει από τον ιδιωτικό τομέα με ακριβά εισιτήρια και την ασφάλεια να μην είναι δεδομένη από τη στιγμή που είναι εργολάβος και ιδιώτης μέσα. Πρέπει αυτά τα μέτρα να μπουν μπροστά για τα μέσα μαζικής μεταφοράς για να βελτιωθεί η κατάσταση. Σας ευχαριστούμε πολύ και ο λόγος τώρα στον κύριο Τσαβλή. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα και εγώ να ξεκινήσω υπογραμμίζοντας την απαξιωτική απουσία του Δημάρχου Θεσσαλονίκης από αυτή την αίθουσα, τόσο απέναντι σε συνυποψηφίους οι οποίοι εκπροσωπούμε χιλιάδες λαού της Θεσσαλονίκης, όσο και απέναντι στην ΕΣΥΕΜΘ και στα νέα αυτά παιδιά τα οποία πήραν αυτή την εξαιρετική πρωτοβουλία. Όλοι εμείς λοιπόν, ο συνδυασμός του οποίου έχω την τιμή να είμαι επικεφαλής, όσον αφορά στο θέμα της κυκλοφορίας, το βαρύ αυτό ζήτημα που απασχολεί η Θεσσαλονίκη, θεωρώ ότι έπρεπε να έχει ήδη λυθεί από προηγούμενες διοικήσεις και είναι ένα αυτονόητο που μας τρώει χρόνο και χρήμα να ασχολούμαστε. Εκτός από τα τυπικά της φορτοεκφορτώσης, την τήρηση δηλαδή της νομιμότητας, η οποία είναι αυτονόητη και είναι απαράδεκτο να συζητάμε τώρα γι' αυτό, είναι αυτονόητη η νομιμότητα, τα πασαλάκια τα οποία βγήκανε από εκεί που δεν έπρεπε να βγουν ή μπήκανε κάποια που δεν έπρεπε να μπουν. Εμείς προτείνουμε την απομάκρυνση των εγκαταλελειμμένων αυτοκινήτων με ευθύνη του Δήμου, 3.000 με 4.000 περίπου αυτοκίνητα, οπότε απελευθερώνονται και εισάριθμες θέσεις παρκαρίσματος. Είμαστε κάθετα αντίθετοι στην έναρξη του flyover εάν δεν ξεκινήσει η λειτουργία του μετρό. Προτείνουμε ένα μόνιμο παρατηρητήριο κυκλοφορίας που θα εμπλέκεται ο Δήμος, η Τροχέα, ο Εμπορικός Σύλλογος και θα μπορούν να συνεδριάζουν, να αποφασίζουν κοινά και αυτή την απόφαση να τη μεταφέρουν στο Υπουργείο Συγκοινωνιών και θα είναι πολύ δύσκολο να αγνοήσει όλους αυτούς τους φορείς. Εισηγούμαστε τις διαβάσεις αράχνη, τις κίτρινες δηλαδή διαβάσεις που υπάρχουν σε όλες τις ευρωπαϊκές πόλεις, στα μεγάλα σταυροδρόμια,
και δεν παρακολύεται η κυκλοφορία των αυτοκινήτων και το μποτιλιάρισμα, στη συνεργασία με την Τροχέα, η οποία είναι υπέρ της εφαρμογής μονών, ζυγών και δακτυλίου στο κέντρο της πόλης. Θα πρέπει ο Δήμος να το σκεφτεί πολύ σοβαρά αυτά. Όμως, θα ήθελα να πω ότι όλα αυτά έχουν τη βάση τους στην έλευση του μετρό. Το μετρό, όταν θα έρθει, θα ανακουφίσει την κυκλοφορία και θα πρέπει να ξεκινήσει από τώρα η εκπαίδευση των πολιτών στη χρήση του μετρό. Και όχι όταν θα έρθει αυτό, θα είναι πολύ αργά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα συνεχίσουμε τώρα με την δεύτερη γενική ερώτηση προς όλους. Την ερώτηση θα την υποβάλει ο Αλέξανδρος ο Βασιλείου και θα ξεκινήσουμε από τον κύριο Ζιαμπάζη αυτή τη φορά και θα πάμε κυκλικά. Καλησπέρα και από μένα. Πώς θα εξασφαλίσετε την επάρκεια ανθρώπινου δυναμικού και την αγορά προϊόντων και υπηρεσιών που θα στηρίξουν την καθαριότητα της πόλης? Ευχαριστώ. Η καθαριότητα της πόλης είναι πάλι ένα πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Η Θεσσαλονίκη δυστυχώς παρουσιάζει μια τριτοκοσμική εικόνα. Έχει βαλκανοποιηθεί με την κακή έννοια τα τελευταία χρόνια. Αυτό που θα κάνουμε, αν μας επιλέξει ο λαός της Θεσσαλονίκης ως Δημοτική Αρχή τους Ηνωμένους Μακεδόνες, θα κάνουμε το αυτονόητο. Θα κόψουμε ένα γενναίο κομμάτι του προϋπολογισμού από το Ταμείο της Θεσσαλονίκης, έτσι ώστε να αυξήσουμε το ανθρώπινο δυναμικό πάνω στο κομμάτι της καθαριότητας. Θα εξυγχρονίσουμε το δυναμικό της καθαριότητας, τα υλικά και το τεχνικό υλικό που χρειάζεται για να παρουσιάσει ξανά η Θεσσαλονίκη μια ευρωπαϊκή εικόνα. Και από εκεί και πέρα, επιπρόσθετα, οι Ηνωμένοι Μακεδόνες έχουμε να κάνουμε την εξής πρόταση. Θέλουμε να φτιάξουμε μια ομάδα άμεσης παρέμβασης στα κακό κείμενα της πόλης, βανδαλισμούς, γραφίτι, κατεστραμμένα καρτοτηλέφωνα, διελεγμένες στάσεις λεωφορείων. Όλα αυτά είναι εικόνες που δεν πρέπει να υπάρχουν. Έρχονται εδώ στην πόλη μας οι τουρίστες και παθαίνουν πολιτισμικό σοκ. Θέλουμε λοιπόν να δημιουργήσουμε μια ομάδα άμεσης παρέμβασης, η οποία θα παρεμβαίνει και θα αποκαθιστεί τα κακό κείμενα της πόλης, και από εκεί και πέρα θέλουμε να δημιουργήσουμε στον πολίτη της Θεσσαλονίκης την κουλτούρα να προσέχει αυτή την πόλη όπως προσέχει το σπίτι του. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Ζιαμπάζη. Η σειρά της κυρίας Κέκη να απαντήσει. Ζητώ συγγνώμη, είναι λίγο μακριά η υπολογιστής, δεν το είδα, έχει δίκιο η συνάδελφος η Δήμητρα. Είναι άβολο αυτό τώρα, δεν πειράζει. Πρέπει να χαρίζετε τα δευτερόλεπτα. Αλλά πρέπει να είμαστε δίκαιοι με όλους. Όχι, αλλά τώρα έχουμε αυτό το τεχνικό θέμα. Αυτό είναι αλήθεια ένα πρόβλημα που δεν το έχουμε ως δημοσιογράφοι. Λοιπόν, ο χρόνος ξεκινάει. Κυρία Κέκη, απαντάτε στην ίδια ερώτηση. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, για το ζήτημα των απορριμμάτων και της καθαριότητας, αρχικά από την πόλη Ανάποδα υπάρχει ολόκληρη πρόταση ενιαία που αφορά την αλλαγή του μοντέλου διαχείρισης των απορριμμάτων. Αλλά επειδή η ερώτηση είναι συγκεκριμένη και αφορά το ανθρώπινο δυναμικό και τα υλικοτεχνικά και όχι με την ανακύκλωση κτλ., για τα οποία έχουμε συγκεκριμένες θέσεις, ας μιλήσουμε λοιπόν λίγο για αυτό, για το προσωπικό. Δεν μπορούμε να ζητάμε μια υπηρεσία να λειτουργεί αποτελεσματικά όταν δεν έχει επαρκές προσωπικό. Αυτό νομίζω ότι είναι αυτονόητο. Η πόλη είναι στην κατάσταση που είναι σε πολύ μεγάλο βαθμό. Σίγουρα είναι και κακή η λειτουργία, λείπουν τα οχήματα, αλλά το βασικό που λείπει είναι προσωπικό. Άρα θέλουμε ενίσχυση του προσωπικού στην καθαριότητα με μόνιμες και σταθερές σχέσεις εργασίας. Αυτό είναι πάρα πολύ βασικό. Δεν μπορούν να έρχονται προσλήψεις τριμήνου και εξαμήνου εργαζομένων στην καθαριότητα και εκεί να βασίζεται σε ελαστικές σχέσεις εργασίας η καθαριότητα της πόλης. Είναι τρομερά βασική ανάγκη για μια πόλη να είναι καθαρή, είναι ζήτημα υγιεινής, είναι ζήτημα κουλτούρας, δηλαδή εφάπτεται πάρα πολλών ζητημάτων ποιότητας ζωής. Και για να γίνει αυτό, πρέπει οι άνθρωποι οι οποίοι εργάζονται σε αυτό να μην είναι εργαζόμενοι δεύτερης κατηγορίας, αλλά να αντιμετωπίζονται από το Δήμο με σεβασμό για την εργασία που κάνουν, και γι' αυτό που διεκδικούμε είναι φυσικά στελέχωση των θέσεων, ώστε να είναι καλυμμένες όλες οι θέσεις που απαιτούνται για την καθαριότητα της πόλης, με σταθερές σχέσεις εργασίας, με αξιοπρεπείς όρους εργασίας, με ατομικά μέσα προστασίας,
με χώρους στους οποίους μπορούν να συντελούνται οι εργασίες, όπως για παράδειγμα εδώ μας ενημέρωναν οι εργαζόμενοι στην καθαριότητα, ας πούμε, ότι στους χώρους στους οποίους συντονίζονται για τις υπηρεσίες, για το πότε θα βγουν τα οχήματα κτλ. Δεν είχαν για τουαλέτες ανδρών και γυναικών, για παράδειγμα, ή δεν είχαν χώρο που να αλλάξουν οι άνθρωποι. Οπότε νομίζω ότι είναι πάρα πολύ βασικό αυτό. Πρώτα απ' όλα να δοθεί αξιοπρέπεια και σεβασμός στις σχέσεις εργασίας και στην ποιότητα εργασίας στους εργαζομένους. Ολοκληρώσατε. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Ήσασταν λίγο έξω από το χρόνο. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Κέκη. Ο λόγος στον κύριο Κουριανίδη. Στον κύριο Κουριανίδη, με συγχωρείτε. Ευχαριστώ. Η διοίκηση Ζέρβα επιμένει να συγκρίνει τα αποτελέσματά της με το παρελθόν. Προφανώς γιατί έτσι τη βολεύει. Η σύγκριση όμως θα πρέπει να γίνει με το σήμερα, με τις σημερινές συνθήκες. Και εκεί τα πράγματα δεν είναι τόσο ρόδινα για τη Θεσσαλονίκη μας. Γιατί βλέπει κανείς ότι διερχόμενος στα διοικητικά όρια του Δήμου Θεσσαλονίκης και πηγαίνοντας σε ένα γειτονικό Δήμο, τα πράγματα είναι πολύ καλύτερα στην καθαριότητα. Ασύγκριτα καλύτερα. Άρα αυτοί οι άνθρωποι των γειτονικών Δήμων κάτι καλύτερο κάνουν από εμάς. Προφανώς και διαχειρίζονται καλύτερα το θέμα του προσωπικού. Προφανώς και έχουν τους ανθρώπους της καθαριότητας πιο ικανοποιημένους ώστε να είναι και πιο παραγωγική στη δουλειά τους. Επίσης, έχουν συντηρημένα μηχανήματα, τα οποία εμείς δεν τα έχουμε, γιατί έχουμε βασιστεί σε ιδιώτη εργολάβο αντί να εμπιστευτούμε τις υποδομές και τους ανθρώπους του Δήμου Θεσσαλονίκης, που έχουν δυνατότητα να αντιμετωπίσουν τις όποιες βλάβες. Και όλα αυτά δημιουργούν μια παθογένεια στην καθαριότητα, η οποία δυστυχώς με τη σειρά της έχει αυτά τα χάλια τα οποία έχει σήμερα. Εμείς εκτός από τη διαχείριση λοιπόν του ανθρώπινου δυναμικού και των μηχανημάτων, έχουμε ως στόχο να τοποθετήσουμε σε απόσταση 2 έως 3 λεπτών το πολύ από κάθε οικοδομή εξειδικευμένους κάδους ανακύκλωσης. Θα είναι υποχρεωτική ανακύκλωση για γυαλί, χαρτί και αλουμίνιο, και ό,τι άλλο μένει από άλλα υλικά τα οποία είναι μη ανακυκλώσιμα, μη διαχειρίσιμα σε ανακύκλωση, θα πηγαίνουν σε ειδικούς κάδους, αυτούς τους τρέχοντες ή κάποιους άλλους υπογειοποιημένους, από όπου θα τα παραλαμβάνει το ειδικό όχημα για την αποκομιδή τους και την μεταφορά τους στους χώρους εναπόθεσης. Επίσης, όσον αφορά την καθαριότητα της θάλασσας, έχουμε εισηγηθεί να πάρουμε και πάλι ένα ειδικό πλοίο να καθαρίζει τους επιφανειακούς ρήπους, και επίσης να υπάρξει και κοινωνική εργασία για όσους ρηπαίνουν την πόλη με γκράφιτι, αυτοκόλλητα και σπρέι. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Κουριανίδη. Στο ίδιο ερώτημα απαντάει τώρα ο κύριος Πέγκας. Για να ξεκινήσω με λίγο χιούμορ, φαντάζομαι ότι αυτά τα vibe που ακούμε είναι από την πρόβα του Αργυρού εδώ στο άγαλμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, που οργανώνεται από την Τεξάν και το Δήμο, και αυτό δείχνει την αντίληψη που έχει ο Δήμαρχος για το τι είναι η καθαριότητα. Εγώ βρέθηκα και στο ΣΜΑ και στο Λαβιφάρμ, εκεί που βρίσκεται όλο το προσωπικό του Δήμου Θεσσαλονίκης. Θέλω να ενημερώσω τον κόσμο, ίσως δεν το ξέρει, ότι οι Δήμοι έχουν γερασμένο προσωπικό γενικά. Δεν έχουν γίνει προσλήψεις αορίστου χρόνου και μονίμων πάνω από 15 χρόνια. Ήταν τα μνημονιακά χρόνια και τώρα βρισκόμαστε σε μια άλλη εποχή και πρέπει να γίνουν προσλήψεις. Πρέπει οι Δήμοι να ανανεωθούν, να μπορέσουν να αποκτήσουν προσωπικό. Είναι επίγει, δεν είναι μόνο η καθαριότητα, να δείτε στις βιβλιοθήκες τι συμβαίνει, να δείτε στις ορχήστρες τι συμβαίνει. Δεν υπάρχουν άτομα και δεν ανανεώνεται το προσωπικό. Στην καθαριότητα, παρόλα αυτά, επειδή εκεί δίνεται η προσοχή, υπάρχει όντως αρκετός κόσμος και ο Δήμος έχει τους ανθρώπινους πόρους και έχει και τα μέσα για να καθαρίσει την πόλη. Χρειάζεται μια μεγάλη κοινωνική συμμαχία και χρειάζεται μια μεγάλη φροντίδα και επιμελητεία. Αν πάτε στην Λαβιφάρμ, όπως λέγεται ο χώρος, θα δείτε εκεί ένα νεκροταφείο αυτοκινήτων πάρα πολύ σύγχρονο, με ελάχιστα χιλιόμετρα επάνω, γιατί ακριβώς δεν υπάρχει κάποιος να το φροντίσει, να νοιαστεί, να είναι από πάνω να το φροντίσει. Χρειάζεται λοιπόν πρώτα απ' όλα μια καλή οργάνωση, μια καλή αξιοποίηση του προσωπικού, να γίνεται η αξιολόγηση σωστά, όχι αυτός είναι Κουκουέ, αυτός είναι Νέα Δημοκρατία, αυτός είναι Πασόκ, ή αυτός είναι ΠΑΟΚ και αυτός είναι Άρης, να ξέρουμε ο καθένας τι δουλειά κάνει, και χρειάζεται και σεβασμός από τους αιρετούς προς τους εργαζομένους, γιατί οι χώροι είναι πραγματικά σε πολύ κακή κατάσταση, ειδικά εκεί στη Λαβιφάρμ. Χρειάζεται λοιπόν σεβασμός στους εργαζομένους, συμμαχία με τους εργαζομένους, φροντίδα, επιμελητεία, φροντίδα για τα μηχανήματα, έγκαιροι διαγωνισμοί, για να μπορέσει το δυναμικό του Δήμου, που ξαναλέω αρκεί, να καθαρίσει την πόλη. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πέγκα. Κύριε Τομπουλίδη, είναι η σειρά σας. Το ίδιο ερώτημα, παρακαλώ.
Ευχαριστώ πολύ. Η κατάσταση στο Δήμο Θεσσαλονίκης με την καθαριότητα δεν είναι σημερινή. Δεν είναι χθεσινή αυτή η τραγική κατάσταση. Και εμείς θεωρούμε ότι το βασικό που πρέπει να συζητήσουμε είναι τι δρόμο θα ακολουθήσουμε το επόμενο διάστημα. Η επόμενη δημοτική αρχή, αυτή που θα είναι στην αντιπολίτευση κλπ. Γιατί εμείς θεωρούμε ότι υπάρχει στόχευση στην καθαριότητα. Όπως είπαν και άλλοι, υπάρχει προσωπικό στην καθαριότητα. Υπάρχει βέβαια αρκετοί συμβασιούχοι, αλλά και μόνιμο προσωπικό. Και θεωρούμε ότι η στόχευση και η καθαριότητα κατά βάση γίνεται από τους εργαζόμενους του Δήμου αυτή τη στιγμή. Θεωρούμε ότι η στόχευση που υπάρχει από μεγάλα επιχειρηματικά συμφέροντα της πόλης, με ευθύνη της διοίκησης Ζέρβα και άλλων υποψηφίων, είναι η καθαριότητα να περάσει και αυτή σε εργολάβους κομμάτι-κομμάτι, να ιδιωτικοποιηθεί για να βγάλουν τεράστια κέρδη. Και αυτό θα είναι καταστροφικό για την πόλη μας και για την ίδια την καθαριότητα. Δεν θα βελτιωθεί η κατάσταση με τους εργολάβους και θα βάλουμε το χέρι πολύ πιο βαθιά στην τσέπη όλοι. Με αυτή την έννοια, εμείς λέμε ότι η λαϊκή συσπήρωση είναι αυτή η δύναμη που θα μπει μπροστά μαζί με τους εργαζόμενους, όπως το κάναμε τον Αύγουστο που πήγαν να ιδιωτικοποιήσει η διοίκηση Ζέρβα τα ογκώδη, την συλλογή των ογκωδών αντικειμένων, και με κινητοποίηση των εργαζομένων, με αγώνα των εργαζομένων που στηρίξαμε, σταμάτησε προς το παρόν τουλάχιστον αυτή η ιδιωτικοποίηση. Και το λέμε γιατί αυτό που πρέπει να διεκδικήσουμε όλοι οι εργαζόμενοι της πόλης για να γίνει καλύτερη κατάσταση είναι προσλήψεις μόνιμου προσωπικού. Δεν μπορεί να συνεχίζεται αυτή η κατάσταση με τις ελαστικές σχέσεις εργασίας και τους συμβασιούχους, και πρέπει εδώ πέρα, και αυτό μπορεί να το εγγυηθεί μόνο μια ισχυρή, δυνατή αντιπολίτευση που μπορεί να φέρει λαϊκή συσπήρωση, και όχι δυνάμεις που τις ελαστικές σχέσεις εργασίας, κόμματα που τους στηρίζουν όπως ο ΣΥΡΙΖΑ και άλλες δυνάμεις που στήριξαν την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ το 2015, έχουν ευθύνη για τους αντεργατικούς νόμους και τις ελαστικές σχέσεις εργασίας που επέτεινε αυτή η κυβέρνηση. Με αυτή την έννοια, λαϊκή συσπήρωση στις 8 Οκτώβρη και αύξηση κρατικής χρηματοδότησης πίεση από την κυβέρνηση. Τέλος χρόνου, κύριε Τουμπουλίδη. Ευχαριστούμε πολύ, ωστόσο. Κύριε Τσαβλή, είναι η σειρά σας. Το ζήτημα της καθαριότητας στη Θεσσαλονίκη, εμείς θεωρούμε ότι είναι συνδυασμός τριών πολύ σοβαρών παραγόντων. Ο πρώτος είναι το αποκαμωμένο ανθρώπινο δυναμικό, το οποίο εργάστηκε κατά τη διάρκεια της πανδημίας χωρίς μέτρα ατομικής προστασίας, που δεν φρόντισε η διοίκηση να του παρέχει, να του παράσχει. Το δεύτερο είναι ο αποκαμωμένος επίσης παροχημένος, χαλασμένος στόλος, μηχανικός εξοπλισμός που έχει, ο οποίος σαπίζει στα μηχανοστάσια του Δήμου, διότι δεν έχει διοίκηση χρήματα να πληρώσει τον ιδιώτη στην Αθήνα για να τα αποκαταστήσει. Και ο τρίτος παράγοντας είναι ο συνδυασμός αυτών των δύο. Είναι μια σωστή οργάνωση και διαχείριση αυτών των δύο, του ανθρωπίνου δυναμικού και του μηχανικού εξοπλισμού, προκειμένου να υπάρξει ένα σοβαρό αποτέλεσμα. Επειδή η ερώτηση, αν θυμάμαι καλά, αναφερόταν στο πού θα βρεθούν οι οικονομικοί πόροι για να ρυθμιστεί το πρόβλημα της καθαριότητας, όσον αφορά στο προσωπικό το οποίο χρειάζεται ανανέωση, υπάρχουν πάρα πολλά προγράμματα ΕΣΠΑ αλλά και του ΟΑΕΔ που θα μπορούσαν να προσλάβουν προσωπικό, γιατί οι μόνιμες προσλήψεις δυστυχώς στους Δήμους γίνονται μέσω ΑΣΕΠ και οφείλονται στην κεντρική πολιτεία. Ο Δήμος όμως οφείλει να χτυπήσει το χέρι στο τραπέζι και να απαιτήσει με οποιοδήποτε τρόπο μπορεί να γίνουν τέτοιες μόνιμες προσλήψεις. Όσον αφορά στον ίδιο όμως, μόνο με ΟΑΕΔ ή με ΕΣΠΑ. Όσον αφορά στο μηχανικό εξοπλισμό, εκεί υπάρχουν κωδικοί στο Δήμο Θεσσαλονίκης, μέσα στους οποίους φωλιάζουν εκατομμύρια ευρώ και κατασπαταλώνται σε διάφορες ανούσιες οργανώσεις, γιατί δεν υπάρχει ιεράρχηση των προβλημάτων. Για παράδειγμα, θα μπορούσε από τον χριστουγεννιάτικο στολισμό που ξοδεύουμε 500.000 περίπου κάθε χρόνο να δώσουμε 200 μόνο χιλιάδες και τα υπόλοιπα να τα δώσουμε για τον εξοπλισμό της καθαριότητας. Υπάρχουν λύσεις. Δυστυχώς, μέχρι σήμερα δεν έχει βρεθεί ο σωστός μαέστρος ο οποίος θα μπορέσει να ρυθμίσει το πρόβλημα της καθαριότητας. Το προσωπικό είναι αξιόμαχο και περιμένει κάποιον να τον εμπνεύσει και να τον κατευθύνει. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Τσαβλή. Αυτός ο κύκλος θα κλείσει με τον κύριο Αγγελούδη. Αν θυμάμαι καλά, η ερώτηση του κυρίου Βασιλείου ήταν συγκεκριμένη. Πώς Αν βλέπετε... θέλετε να την επαναλάβει ο συνάδελφος. Όχι. Ήταν συγκεκριμένη, την επαναλαμβάνω εγώ. Είχε να κάνει με το θέμα πού θα βρείτε προσωπικό και οικονομικούς πόρους. Όχι με την πρότασή μας συνολικά για την καθαριότητα. Απαντώ λοιπόν στο ερώτημα αυτό λέγοντας το εξής. Ότι έχουμε αυτή τη στιγμή την δυνατότητα με τις προσλήψεις επόμενες και την υποχρέωση να ζητήσουμε ανανέωση του προσωπικού μέσα από προσλήψεις οι οποίες θα πρέπει να γίνουν και αφορούν κυρίως την καθαριότητα. Δεύτερον, σε ό,τι αφορά
υπάρχει αυτή τη στιγμή ένα πρόγραμμα το οποίο είναι επιδοτούμενο από το ΑΕΔ, του οποίου όλοι οι περιαστικοί του Δήμου Θεσσαλονίκης Δήμοι έχουν κάνει χρήση το 55+, και έχουν πάρει ενισχύσεις από προσωπικό το οποίο ήταν από 80 μέχρι 150 άτομα. Δυστυχώς ο κρυπτόμενος και σήμερα δήμαρχος δεν μπήκε στη διαδικασία να κάνει χρήση αυτού του προγράμματος, ώστε λόγω της συνεχούς αβελτηρίας και πρόβλεψης του Δήμου προκειμένου να υπάρχει μια τέτοια ενίσχυση. Τρίτον, αναδιάρθρωση του προσωπικού σε δύο διευθύνσεις οι οποίες έχουν 480 άτομα και 85 επόπτες, όταν στον Δήμο της Αθήνας, παραδείγματος χάρη, έχουμε 5 μόνο επόπτες. Τέταρτον, έχουμε την δυνατότητα μέσα από μια αξιολόγηση του προσωπικού, η οποία θα γίνει από τα υπηρεσιακά συμβούλια και όχι από το γραφείο Δημάρχου, όπως γίνεται τα τελευταία 12 χρόνια, προκειμένου οι εργαζόμενοι να πιστούν ότι έχουν μια διοίκηση απέναντί τους που τους σκέφτεται, τους αξιολογεί και τους αξιοποιεί αντικειμενικά, και στην δυνατότητα αυτή, με την προσθήκη των μέσων ατομικής προστασίας που απουσιάζουν, να έχουμε ένα αξιόμαχο ανθρώπινο δυναμικό που θα δώσει τη μάχη. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Αγγελούδη. Πάμε τώρα στον δεύτερο κύκλο γύρω ερωτήσεων, που είναι ειδικές για τον καθένα, εξειδικευμένες. Τις ετοίμασαν τα παιδιά. Κυρία Κέκη, η πρώτη ερώτηση για σας θα σας την κάνει ο συνάδελφος Αλέξανδρος Παπακοσταντόπουλος. Καλησπέρα και από μένα. Κυρία Κέκη, εξηγήστε μας πώς μπορεί να εφαρμοστεί η συμμετοχική αυτοδιοίκηση και ο συμμετοχικός προϋπολογισμός με τρόπο πρακτικό και τι κίνητρα μπορεί να δοθούν στους δημότες. Ευχαριστώ. Λοιπόν, πολύ ωραίο κομμάτι του προγράμματός μας αυτό, από αυτά που μας αρέσουν πολύ, καθότι είναι και αυτά τα οποία προσπαθούν να μεταφέρουν τη δημοκρατία στη βάση έξω στη κοινωνία. Για εμάς η πολιτική, όπως κάνουμε και στο ίδιο μας το σχήμα, αλλά και η πολιτική εντός του Δημοτικού Συμβουλίου, δεν είναι κάτι που αφορά κάποιους λίγους και εκλεκτούς μέσα από κλειστές πόρτες, αλλά είναι κάτι που πρέπει να φτάνει στη κοινωνία, γιατί μόνο τότε είναι χρήσιμη πραγματικά για τους κατοίκους και για τα δικά τους συμφέροντα. Αυτό που λέμε λοιπόν είναι ότι θέλουμε ενεργοποίηση των κατοίκων στις γειτονιές σε όλα τα επίπεδα, δηλαδή αν θα μπορούσε για παράδειγμα να υπάρχει συνέλευση σε κάθε γειτονιά των κατοίκων που να μπορεί να έχει άμεση σχέση και σύνδεση με το Δημοτικό Συμβούλιο και να μπορεί να μεταφέρει τα αιτήματα τόσο στα κοινοτικά συμβούλια και από εκεί και στο Δημοτικό, θα ήταν κάτι εξαιρετικό στην αλληλοτροφοδότηση. Από την άλλη, μία πρόταση ακόμα είναι τα τοπικά δημοψηφίσματα που κάνουμε για την συμμετοχικότητα των κατοίκων στις αποφάσεις του Δήμου, αλλά και για να μπορούμε να έχουμε ξεκάθαρη εικόνα το ποιο πραγματικά είναι τα αιτήματα των ίδιων των κατοίκων. Απ' την άλλη, ο συμμετοχικός προϋπολογισμός έχει ένα εξαιρετικό ενδιαφέρον, γιατί εκεί πραγματικά μπορούμε να δούμε να υπάρχει διαφάνεια αρχικά, να μπορεί δηλαδή να είναι σαφές το πού πάνε τα χρήματα του Δήμου. Αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα ερωτήματα έξω στον κόσμο, γιατί πραγματικά η πρώτη απάντηση σε κάθε ερώτημα είναι «Α, αυτό δεν γίνεται γιατί δεν φτάνουν τα λεφτά». Έτσι, αυτό ακούμε πάντα. Βέβαια, όταν υπάρχει χρηματοδότηση και αυτή δίνεται σε έργα βιτρίνας, για παράδειγμα, ανάπλαση πλατείας Αριστοτέλους, γιατί τα έχει τα χρονάκια της. Fly-over, μισό δις, χωρίς τις παρατάσεις. Θα υπάρχουν παρατάσεις, γιατί υπάρχουν και οι προσφυγές λόγω για το Σεξού και τις κοπές εκεί, οπότε φανταστείτε πού θα φτάσει το ποσό. Όλα τα έργα τα οποία γίνονται υπό εργολαβίες, όλα παίρνουν παρατάσεις. Οπότε, ναι, νομίζω ότι φτάνει χρόνος. Sorry. Ωραία. Η επόμενη ερώτηση γίνεται από τον συνάδελφο Μιλτιάδη Σταυρόπουλο στον κύριο Κουριανίδη. Κύριε Κουριανίδη, ακούγομαι? Κύριε Κουριανίδη, ωραία. Ποιος θα είναι ο ρόλος του Δημάρχου Θεσσαλονίκης στην πρότασή σας για τη δημιουργία ενός διαδημοτικού οργάνου με τους Δήμους όλου του πολεοδομικού συγκροτήματος Θεσσαλονίκης? Πράγματι, αυτό που ονομάζουμε εμείς Διαδημοτική Θεσσαλονίκη είναι η πρότασή μας για να λειτουργήσει επιτέλους ο θεσμός των Μητροπολιτικών Πόλεων, τον οποίο δυστυχώς η κεντρική εξουσία
τον έβαλε στις καλένδες. Ενώ υπήρχε παλιότερα μια σοβαρή συζήτηση επί αυτού. Γι' αυτό ευχαριστώ πολύ, κύριε Σταυρόπουλο, για την ερώτησή σας. Τι είναι η Διαδημοτική Θεσσαλονίκη? Είναι ένα όργανο των δημάρχων που θα συγκροτηθεί από όλους τους δημάρχους του πολεοδομικού συγκροτήματος της Θεσσαλονίκης για την αντιμετώπιση των μειζώνων προβλημάτων τα οποία αντιμετωπίζει στο σύνολό του το πολεοδομικό συγκρότημα. Λόγου χάρη, δεν μπορεί να λάβει αποφάσεις ο Δήμος Θεσσαλονίκης, ένας περίκλειστος Δήμος, η μόνη διέξοδος του είναι προς τη θάλασσα και ένα κομμάτι προς το βουνό, για θέματα τα οποία αφορούν τις συγκοινωνίες. Είναι λογικό, η κατασκευή του μετρό, βλέπετε, είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα του πόσο κολοβό έγινε ένα έργο το οποίο θα μπορούσε να αποτελέσει μια μεγάλη ανάσα στο κυκλοφοριακό πρόβλημα για το σύνολο του πολεοδομικού συγκροτήματος. Περιορίστηκε μέσα στα στενά όρια του Δήμου Θεσσαλονίκης και μια επέκταση η οποία έγινε αργότερα ή θα γίνει προς την Καλαμαριά. Υπάρχουν προβλήματα περιβαλλοντικά, υπάρχουν προβλήματα που αφορούν ακόμη και τα αδέσποτα ζώα, υπάρχουν προβλήματα που αφορούν τις στάθμες, τον τουρισμό, ζητήματα τα οποία άπτονται της φυσιογνωμίας της πόλης γενικότερα. Αυτά είναι όλα θέματα τα οποία θα πρέπει να αντιμετωπιστούν συνολικά μέσα από αυτό το όργανο που το ονομάσαμε Διαδημοτική Θεσσαλονίκη και πρέπει κάποια στιγμή να λειτουργήσει. Θεωρούμε ότι μόνο έτσι θα μπορέσουν να δοθούν αποτελεσματικές λύσεις σε αυτά τα μεγάλα προβλήματα. Ευχαριστώ. Όσον αφορά το Δήμο Θεσσαλονίκης, ναι, πράγματι, ο Δήμαρχος Θεσσαλονίκης θα πρέπει να έχει ένα πρωτεύοντα ρόλο, με δεδομένο ότι συγκλίνουν εδώ και, αν θέλετε, συγκοινωνιακά και επειδή είναι και ο μεγαλύτερος Δήμος, ένα πρωτεύοντα ρόλο σε αυτό. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Κουριανίδη. Η επόμενη ειδική ερώτηση θα την απευθύνει στον κύριο Πέγκα, ο Δημήτρης Ολευθεριάδης. Καλησπέρα. Γεια σας, Δημήτρη. Κύριε Πέγκα, στην πόλη μας παράγεται πλούσιο πολιτιστικό έργο και διοργανώνεται πλήθος φεστιβάλ ήδη. Πώς σκοπεύετε να συνδέσετε την υπάρχουσα πολιτιστική δραστηριότητα της πόλης στενότερα με τον τουρισμό και την εξωστρέφειά της και τι διαφορετικό θα κάνετε από την παρούσα διοίκηση? Ναι. Έχω αναφερθεί πολλές φορές και στην δημιουργία ενός άτυπου think tank που είχα δημιουργήσει όταν ανέλαβα το 2011 αντιδήμαρχος πολιτισμού και τουρισμού με πάρα πολλά νέα παιδιά της πόλης τότε, είτε από την κοινωνία των πολιτών, είτε από τη ΧΑΝΘ, είτε από άλλες οργανώσεις. Και βρισκόμασταν κάθε 15 μέρες περίπου στο Δημαρχείο που πετούσαν ιδέες, τις πιάναμε εμείς με τους ανθρώπους της διοίκησης του Δήμου και τις μετατρέπαμε, τις υλοποιούσαμε και από εκεί ξεπήδησαν πάρα πολλά φεστιβάλ. Δηλαδή δεν υπήρχαν αυτά τα φεστιβάλ όταν ξεκινήσαμε το Γιάννη του Μπουτάρη το 2011. Μπορώ να πω πάρα πολλά παραδείγματα ανθρώπων που βρισκόταν σε αυτό το think tank και που γέννησαν όλα αυτά τα φεστιβάλ. Από εκεί και πέρα επίσης ξέρω το ρόλο που παίζουν τα μεγάλα γεγονότα. Είχα φροντίσει από την πρώτη χρονιά το 2011 να έρθει η Biennale Νέων Καλλιτεχνών της Μεσογείου στη Θεσσαλονίκη μετά το 1986. Είχα φροντίσει το 2012 να έρθει η GOMEX, η World Music Expo, ένα τρομερό event το οποίο έφερε 3.500 ανθρώπους στη Θεσσαλονίκη. Άρα κατανοώ απόλυτα το πώς συνδέονται τα μεγάλα πολιτιστικά γεγονότα, τα οποία πρέπει να ξεκινάνε από κάτω από τους ανθρώπους της πόλης και να βγαίνουν έξω και να παρουσιάζονται και να προβάλλονται και μαζί να προβάλλεται και η Θεσσαλονίκη. Έχουμε ήδη προτείνει τη δημιουργία 2 φορέων. Αυτός που θα μπορούσε να παίζει αυτό το ρόλο της προβολής αυτών των φεστιβάλ και των μεγάλων γεγονότων είναι το Marketing Θεσσαλονίκη. Θα είναι ένας νέος φορέας, ο οποίος θα επικεντρωθεί στη Θεσσαλονίκη, δεν θα διασπάται σε άλλες ενέργειες της περιφέρειας και θα προβάλλει με έναν ουσιαστικό και πολύ στοχευμένο τρόπο ό,τι συμβαίνει στην πόλη της Θεσσαλονίκης προς τα έξω. Και θεωρώ ότι ο βασικός μας περίγυρος βρίσκεται στην Βαλκανική ενδοχώρα και από εκεί και πέρα μπορούμε με συνέργειες και με άλλα φεστιβάλ όπως αυτά που υπάρχουν στα Σκόπια, στη Σόφια κτλ. Να φτιάξουμε πολύ ωραία πράγματα με εμβέλεια μεσογειακή. Η επόμενη εξειδικευμένη ερώτηση είναι στον κύριο Τομπουλίδη από τη συνάδελφο Ειρήνη Παρώνη. Καλησπέρα. Κύριε Τομπουλίδη, κάνετε λόγο για κατάργηση δημοτικών τελών σε χαμηλοσυνταξιούχους, ανέργους και χαμηλόμισθους και αύξησή τους στις μεγάλες επιχειρήσεις. Πόσο εφικτό θεωρείτε αυτό το μέτρο? Έχετε εξετάσει το ενδεχόμενο αυτή η αύξηση να επιβαρύνει τον καταναλωτή? Ευχαριστώ. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Η πολιτική που θα ακολουθήσουμε και σαν διοίκηση, είτε ως αντιπολίτευση που θα διεκδικήσουμε μαζί με το λαό,
είναι να ελαφρύνουμε τα λαϊκά αυτά στρώματα, τους εργαζόμενους, τους αυτοαπασχολούμενους στη νεολαία, από τα επιπλέον βάρη που του βάζει στη φορολογία ο Δήμος, πέρα από την κρατική φορολογία που πληρώνει έτσι κι αλλιώς. Με αυτή την έννοια, εμείς, η πρότασή μας αυτή, όπως την αναφέρατε, μείωση έως και κατάργηση σε κάποιες ειδικές ομάδες, χαμηλοσυνταξιούχους, άνεργους, ΑΜΕΑ κλπ. Πρέπει, ακριβώς επειδή πολλές φορές γεννάται το ερώτημα πού θα βρείτε τα λεφτά να κάνετε όλα αυτά, και άλλα έργα που είναι προτεραιότητα σε αντίθεση με άλλες παρατάξεις για μας, όπως έργα πολιτικής προστασίας, αντιπλημμυρικά έργα για τη σχολική στέγη, που λείπει πάρα πολύ από το Δήμο Θεσσαλονίκης, έργα για να γίνουν χρήματα, για να γίνουν νηπιαγωγεία. Θα διεκδικήσουμε και από τον κρατικό προϋπολογισμό πολύ μεγαλύτερη χρηματοδότηση για όλα αυτά, και όχι για έργα βιτρίνας και για έργα αναπλάσεων που έχουν αμφίβολη αναβάθμιση ποιότητας ζωής των κατοίκων της πόλης. Και επιπλέον, ναι, εμείς το έχουμε κάνει πράξη, έτσι κι αλλιώς, δεν είναι κάτι το οποίο δεν έχει γίνει και δεν έχει επιφέρει. Ξέρετε, τα μεγάλα σούπερ μάρκετ και οι τράπεζες έχουν μια κοινή πολιτική, κοινή στρατηγική σε όλη την Ελλάδα. Δεν κοιτάνε ποιος είναι ο δήμαρχος ο συγκεκριμένος. Στην Πάτρα έχει γίνει αυτό, έχει γίνει πράξη, αυτό που λέτε, να φορολογηθούν με δημοτικά τέλη πολύ περισσότερο αυτές οι εταιρείες, οι μεγάλες εταιρείες που βγάζουν εκατομμύρια στις πόλεις, σε σχέση με τους μικρούς μαγαζάτορες, γιατί θεωρούμε ότι είναι άδικο και δίκαιη είναι αυτή η πρότασή μας. Δεν έχει αλλάξει κάτι σε αυτό. Η ακρίβεια και ο πληθωρισμός προήλθαν από άλλες αιτίες, από τις πολιτικές των κυβερνήσεων, της Νέας Δημοκρατίας, του ΣΥΡΙΖΑ, και όχι από την αύξηση δημοτικών τελών. Ευχαριστώ. Περνάμε στην επόμενη ερώτηση που θα κάνει η συνάδελφος Μύρκα Κάρα στον κύριο Τσαβλή. Γεια σας. Κύριε Τσαβλή, έχετε κάποιο πλάνο εκπαίδευσης και περιβαλλοντικής συνείδησης για ένα Δήμο 300.020 δημοτών εκτός του συστήματος Pay as you throw, καθώς γνωρίζουμε ότι τα ποσοστά ανακύκλωσης στο Δήμο είναι πολύ χαμηλά? Ευχαριστώ. Τα ποσοστά ανακύκλωσης στο Δήμο είναι χαμηλά, γιατί είναι χαμηλή η εκπαίδευση, η οποία παρέχεται όχι μόνο από τις δημοτικές υπηρεσίες, αλλά και από τα σχολεία στις νέες γενιές. Το Pay as you throw το έχετε διαβάσει, το έχετε μελετήσει, εφαρμόζεται διεθνώς. Είναι μια πρωτοποριακή μέθοδος για να μπορεί να ελέγχεται η ροή προς την ανακύκλωση και να μπορεί δεν θα πω εγώ να πληρώνει ο δημότης ο οποίος παραβαίνει το βάρος των σκουπιδιών που βάζει, αλλά να κερδίζει ρίχνοντας περισσότερα στην ανακύκλωση. Η εκπαίδευση λοιπόν της νέας γενιάς μέσα από προγράμματα του Δήμου θα οδηγήσει όλο και περισσότερο στην αύξηση των ροών προς την ανακύκλωση, και κυρίως θα πρέπει να εκπαιδευτούν τα παιδιά μας στην καφέ ανακύκλωση, στην καφέ γραμμή, η οποία δεν εφαρμόζεται δυστυχώς ακόμα από κανέναν Δήμο, ούτε το δικό μας ούτε κάποιον όμορο, ενώ υπάρχουν από το Φώθησα τα προγράμματα και τα εργαστήρια, οι εγκαταστάσεις έτοιμες και ανατολικά και δυτικά της Θεσσαλονίκης. Και ξέρετε ότι όσο αργούμε να εφαρμόσουμε αυτή τη γραμμή ανακύκλωσης, τόσο χάνουμε τις εκπτώσεις και θα αυξηθούν τα δημοτικά τέλη. Άρα είναι πολύ μεγάλη σημασία η εκπαίδευση των νέων στην ανακύκλωση και να δημιουργήσουμε στους μεγαλύτερους την ανάγκη να καταλάβουν ότι πρέπει να ανακυκλώνουν και να μην χάνουν χρήματα. Πάρα πολύ χρόνο να καλύψουμε τώρα, σας το χρωστάω. Έχω δυστυχώς να το καλύψω με κάποιο τρόπο. Ωραία, θα το καλύψετε. Εγώ πριν το καλύψετε, Κωνσταντίνε, ήθελα να απολογηθώ λίγο. Κανονικά θα έπρεπε οι φοιτητές, οι νέοι συνάδελφοι να είναι από εδώ και να κοιτάζεστε, αλλά επειδή είναι πολλοί, δεν χωρούσαν, γι' αυτό είναι άκομψο έτσι πως είναι. Αυτοί είναι οι πρωταγωνιστές μαζί σας, αλλά ήταν τεχνικοί οι λόγοι. Κωνσταντίνε. Όχι, αν χρειαστεί θα πω και άλλο. Έχει μια ιδέα ο Κωνσταντίνος Τραπεζανίδης. Δυστυχώς δεν είναι η καλύτερη δυνατή. Καλησπέρα σε όλους. Είμαι υποχρεωμένος να ξεκινήσω με μια δυσάρεστη είδηση. Μια μεγάλη μορφή του ελληνικού αθλητισμού. Έφυγε πριν λίγο από τη ζωή. Ο Γιάννης Ιωαννίδης. Γέννημα θρέμα αυτής της πόλης. Σημάδεψε την πορεία του ελληνικού μπάσκετ. Νομίζω όλοι ευχόμαστε συλληπιτήρια στους οικείους του. Τώρα, στη συνέχεια της διαδικασίας, η σειρά μου να υποβάλω την ερώτησή μου στον κύριο Αγγελούδη. Κύριε Αγγελούδη, με ποιον τρόπο και με ποιες δράσεις μπορεί να αυξηθεί η συμμετοχή των νέων της πόλης σε αθλητικές δραστηριότητες και πώς αυτό θα γίνει σε συνδυασμό με τις υπάρχουσες αθλητικές εγκαταστάσεις?
Κύριε Τραπεζανίδη, σας ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Καταρχήν, οι υπάρχουσες αθλητικές εγκαταστάσεις, όπως ξέρετε, είναι ανεπαρκέστατες, είναι ανύπαρκτες, άρα θα πρέπει, για να μιλούμε για ενεργοποίηση διάφορων αθλητικών και υλοποίηση αθλητικών δράσεων, θα πρέπει η πόλη να διεκδικήσει από την κεντρική εξουσία μία σειρά από μεγάλες αθλητικές υποδομές, οι οποίες θα φέρουν με τη σειρά τους τις διοργανώσεις, μέσα από τις διοργανώσεις οι οποίες, πέρα από το ότι θα έρθει κάποιος πλούτος στην πόλη, δηλαδή στην αγορά της πόλης, θα έχουμε την δυνατότητα και ενεργοποίησης πολλών εθελοντών, πολλών νέων, οι οποίοι θα δραστηριοποιηθούν σε όλα τα επίπεδα. Ένα. Δεύτερον, αλλά για να μην μείνουμε μόνο στο επίπεδο της διεκδίκησης που έχει ένα ευρύ πεδίο, όπως είναι την ανακατασκευή του Καφτατζογλίου, 2 κολυβητικές δεξαμενές, ένα κλειστό γήπεδο κλειστού στίβου και μία σειρά από μικρά γήπεδα, υπάρχει ο Δήμος της Θεσσαλονίκης, ο οποίος θα ενεργοποιήσει ένα πρόγραμμα, όπως εμείς τουλάχιστον το σχεδιάζουμε, για μικρά γυμναστήρια τσέπης, τα οποία είναι μικρής κατασκευαστικής αξίας και τα οποία θα είναι από 1 έως 2 σε κάθε δημοτική κοινότητα. Δεύτερον, θα πρέπει να ενεργοποιηθούν προγράμματα τα οποία τα έχουμε έτοιμα και τα έχουμε σχεδιάσει, τα οποία θα αναπτυχθούν σε όλες τις στους υπαίθριους ανοιχτούς χώρους, μέσα από τη συμμετοχή των εκπαιδευτών καθηγητών, των ΤΕΦΑ, των φοιτητών, των ΤΕΦΑ και φυσικά πολλών νέων που θέλουν να πάρουν μέρος σε αυτή την άθληση. Τέλος, επανέρχομαι σε μια πρόταση η οποία έχει να κάνει με νέα Ολυμπιακά αθλήματα, όπως είναι το παρκούρ, όπως είναι το skateboard, όπως είναι η αναρρίχηση, που αυτή τη στιγμή έχουν αναδειχθεί ως Ολυμπιακά αθλήματα και είναι πόλος έλξης, και η Θεσσαλονίκη πρέπει να γίνει hub σε αυτά τα αθλήματα τα συγκεκριμένα. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Ζιαμπάζη, η δική σας εξειδικευμένη πρώτη ερώτηση θα έρθει από την κυρία Ελευθερία Μαρμαρά. Κύριε Ζιαμπάζη, ποιο είναι το σχέδιό σας για την ανάδειξη της ιστορικής και πολιτισμικής ταυτότητας στη Θεσσαλονίκη και πώς μπορεί να συμβάλλει στην τουριστική ανάπτυξη? Ξέρετε, στα νιάτα μου συνήθιζα να ταξιδεύω στην Ευρώπη. Στη Μεγάλη Βρετανία, όταν την επισκεφτεί κάποιος, υπάρχει πάρκο του Πίτερ Παν. Στην Ιταλία, όταν επισκεφτεί κάποιος τη Γένοβα, υπάρχει μπαλκόνι του Ρωμαίου και της Ιουλέτας, το οποίο ήταν ένα μυθιστόρημα του Σέξπιρ. Στη Μάλτα υπάρχει χωριό του Ποπάι, το οποίο είναι βασισμένο και εμπνευσμένο από ένα κόμικ. Ακόμα και στα γειτονικά μας Σκόπια, όταν τα επισκεφτεί κάποιος, θα δουν ότι πουλάνε μακεδονισμό. Έχουν κατακλέψει τη δική μας ιστορία, το δικό μας πολιτισμό, τη δική μας κουλτούρα, και αυτό έχει αυξήσει τα τουριστικά τους έσοδα. Η Θεσσαλονίκη είναι μια πόλη η οποία έχει τη δική της αυθεντική ταυτότητα. Έχει την ελληνική, μακεδονική και βυζαντινή ταυτότητα, την οποία εδώ και πόσα χρόνια δεν την έχουμε αναδείξει όπως θα έπρεπε. Η Θεσσαλονίκη λοιπόν θα πρέπει να πάει προς μια κατεύθυνση ως προς την ανάδειξη της αυθεντικής της ταυτότητας. Σε περίπτωση που με εκλέξει ο λαός της Θεσσαλονίκης για δήμαρχο αυτής της πόλης, δεσμεύομαι να αναγείρω άγαλμα του βασιλέα Καράνου στην περιοχή του Λευκού Πύργου, ο οποίος ήταν ο γενάρχης των Μακεδόνων από το Άργος της Πελοποννήσου. Δεσμεύομαι να αναγείρω άγαλμα της βασίλισσας Θεσσαλονίκης. Η Θεσσαλονίκη ήταν υπαρκτό πρόσωπο, ήταν Ελληνίδα πριγκίπισσα, ετεροθαλής αδελφή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Όταν επισκεφτεί κάποιος την Κοπεχάγη της Δανίας, στο παραλιακό μέτωπο έχουν ένα αντίστοιχο άγαλμα εκεί για την Κοπεχάγη, το οποίο είναι η βασική ατραξιόν της Κοπεχάγης και ολόκληρης της Δανίας. Κάτι αντίστοιχο θέλουμε να κάνουμε και εμείς εδώ στη Θεσσαλονίκη. Θέλουμε λοιπόν σε κάθε έκφανση αυτής εδώ της πόλης να τονίσουμε την αυθεντική μας ταυτότητα, την ελληνική, μακεδονική και βυζαντινή μας ταυτότητα, και αυτό θα είναι κάτι το οποίο θα μας κάνει αναγνωρίσιμη ως πόλη, ως brand name στα Βαλκάνια, στην Ευρώπη, γιατί όχι όμως και παγκοσμίως. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Ζιαμπάζη. Η πρώτη ερώτηση, η ειδική πρώτη ερώτηση για τον κύριο Κουριανίδη θα την υποβάλει ο συνάδελφος ο Κώστας Τραπεζανίδης. Κύριε Κουριανίδη,
πώς μπορεί να υλοποιηθεί ένα πρόγραμμα ανάπλασης παλαιών κτίριων όπως υποστηρίζεται και πώς μπορούν να αξιοποιηθούν αυτά τα κτίρια? Ευχαριστώ, κύριε Τραπεζανίδη. Καταρχήν, υπάρχουν κτίρια μέσα στον πολεοδομικό ιστό της Θεσσαλονίκης, τα οποία, του Δήμου Θεσσαλονίκης εννοώ, τα οποία είναι αναξιοποιητά ή βρίσκονται στο έλεος της φθοράς από στοιχεία της φύσης και από ανθρώπους ακόμη. Αναφέρω χαρακτηριστικά την παλιά Λαχαναγορά, αναφέρω την Ιφανέτ, καθώς και το ΦΙΞ, για το οποίο κάτι ακούμε τελευταία, ότι θα υπάρξει μια επένδυση εκεί πέρα. Εμείς πιστεύουμε ότι τα κτίρια αυτά θα πρέπει να τεθούν επιτέλους, να δοθούν επιτέλους στους δημότες της Θεσσαλονίκης, ειδικότερα στους νέους ανθρώπους. Θα μπορέσουν μέσα από συγκεκριμένα προγράμματα να ανασκευαστούν, να αναπαλαιωθούν και να λειτουργήσουν εκεί, λόγω χάρη, εργαστήρια για νέους ανθρώπους, να γίνονται σεμινάρια, να γίνονται πρακτικές ασκήσεις πάνω σε θέματα επαγγελματικής κατάρτισης, να αξιοποιηθούν οι δυνατότητες κάθε νέου ανθρώπου που έχει σε συγκεκριμένες κλήσεις που μπορεί να έχει ή κάποιες καλλιτεχνικές αναζητήσεις, να μπορούν να γίνουν κάποιοι χώροι οι οποίοι θα μπορούσαν να λύσουν το πρόβλημα της στέγασης, της σχολικής στέγης, που είναι πάρα πολύ προβληματική η κατάσταση στην πόλη μας. Να αναφέρω χαρακτηριστικά επίσης την περίπτωση του Αγίου Στυλιανού, το ορφανοτροφείο του Αγίου Στυλιανού, το οποίο πληρώνουμε κάθε χρόνο 110.000 ευρώ ενίκιο εκεί, ενώ θα μπορούσε κάλλιστα να μεταφερθεί λόγω χάρη στον χώρο της Ιφανέτ. Η σχολή χορού, η Δημοτική Σχολή Χορού, το ΚΔΑΠ, το ΚΔΑΠ παιδιών με αναπηρία, το οποίο και αυτό θα μπορούσε να μεταφερθεί σε τέτοιους χώρους, θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν αυτοί οι χώροι για το κοινό καλό της κοινωνίας μας. Θεωρώ ότι είναι κάτι εύκολο, δεν χρειάζεται πολλά χρήματα. Οι αναγκαίες υποδομές που θα πρέπει να φτιαχθούν μπορούν κάλλιστα με χρήματα της κεντρικής διοίκησης και με τους αυτοτελείς πόρους να αντιμετωπιστούν. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Ο κύριος Κουριανίδης ξεκίνησε τον δεύτερο κύκλο των ειδικών ερωτήσεων για την ακρίβεια. Οπότε, κύριε Πέγκα, η δική σας δεύτερη ερώτηση θα έρθει από την κυρία Ειρήνη Παρώνη. Κύριε Πέγκα, άλλοι δήμοι έχουν εφαρμόσει πολιτικές τσιπαρίσματος για τα αδέσποτα ζώα. Εσείς τι σκοπεύετε να κάνετε για τα αδέσποτα της πόλης μας, δεδομένου ότι έχουν καταγραφεί επιθέσεις από αγέλες ζώων σε ανθρώπους? Να πούμε καταρχήν ότι σήμερα είναι η Παγκόσμια Μέρα Ζώων και άρα το ερώτημα είναι πάρα πολύ επίκαιρο. Έχουμε δεσμευτεί για τη δημιουργία δημοτικού κτηνιατρίου και αυτό που αισθάνομαι και σε αυτή την περίπτωση ότι δεν έχει συμβεί είναι το νιάξιμο για τα αδέσποτα. Δεν υπήρχε κανένα σχεδιασμός, καμία πολιτική από τον Δήμαρχο και δεν νοιάστηκε να φροντίσει αδέσποτα ζώα παρά μόνο με κάποιες κινήσεις εντυπωσιασμού που ο ίδιος έδινε τα χρήματα κτλ. Εμείς θα συνεργαστούμε με όλες τις εθελοντικές οργανώσεις που υπάρχουν. Θα διοργανώσουμε ένα πολύ δυναμικό δίκτυο. Εγώ έχω μάθει να δουλεύω με συμμαχίες, με συνέργειες. Αυτό έκανα και όταν ήμουν αντιδήμαρχος και αυτό κάνω και ως υποψήφιος δήμαρχος. Φτιάχνω συμμαχίες με ομάδες και με ανθρώπους και προσωπικότητες της πόλης και το ίδιο θα κάνω και την επόμενη μέρα. Θα γίνει ένας συνολικός σχεδιασμός με ενεργοποίηση όλων των εθελοντών, όλων των ανθρώπων που αγαπάνε με ουσιαστικό τρόπο και νοιάζονται για τα αδέσποτα ζώα και μαζί με το Δημοτικό Κτηνιατρίο, με συνεργασία με άλλους κτηνιάτρους, θα φροντίσουμε όλα τα ζώα που υπάρχουν στα όρια του Δήμου Θεσσαλονίκης και ακόμα ευρύτερα, θα έλεγα και στη Μετροπολιτική Θεσσαλονίκη, γιατί το θέμα των αδέσποτων ζώων είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα, μου έχει εμπειρία τα τελευταία 4 χρόνια, σε όλους τους Δήμους, τουλάχιστον στη Βόρεια Ελλάδα. Είναι ένα θέμα πάρα πολύ ζωτικό, το οποίο πρέπει να το πιάσουμε από την αρχή όλοι μαζί, με φροντίδα και νιάξιμο καταρχήν για τα ίδια τα ζώα. Σας ευχαριστώ πολύ. Λυπάμαι, πρέπει να φύγω. Πρέπει να πάω στην εκδήλωση για την επένδυση στο ΦΙΞ, οπότε θα μου επιτρέψετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Πέγκα. Συνεχίζω. Πρέπει να κυλήσει λίγο χρόνος για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, επόμενος συνάδελφος, ο Δημήτρης Ελευθεριάδης, ερώτηση στον κύριο Τομπουλίδη.
Είναι η τελευταία ερώτηση. Να είναι 2 εξειδικευμένες ερωτήσεις στον καθένα και την καθεμία. Κύριε Τομπουλίδη, τα τελευταία 4 χρόνια είχαμε θανάτους αστέγων, ακόμη και σε κεντρικούς δρόμους της πόλης. Μάλλον αστέγων συνανθρώπων μας, και να υπογραμμίσουμε των συνανθρώπων, γιατί ορισμένες φορές ξεχνάμε ότι είναι ανάμεσά μας και δεν είναι τόσο μακριά μας. Ποια είναι τα 3 πρώτα πράγματα που θα κάνετε σε περίπτωση εκλογής σας για να αντιμετωπίσετε το ζήτημα? Ξαναλέω, τέτοια σοβαρά ζητήματα στην πόλη μας και γενικά, δεν αφορά μόνο τη Θεσσαλονίκη προφανώς, το ζήτημα της αστεγίας σε μεγαλοπόλεις δεν αντιμετωπίζονται με ημίμετρα, με μέτρα ασπιρίνες που μπορεί να ανακουφίσουν τέλος πάντων για κάποια περίοδο, αλλά δεν λύνουν το πρόβλημα και τα αίτια του. Και τι θέλω να πω, ότι προφανώς στα μέτρα που θα πάρουμε θα είναι η ενίσχυση δομών, υπνοτήρια, για την στέγαση, την τροφή, τη διατροφή των αστέγων, αλλά εδώ πρέπει να δούμε ουσιαστικά και οι νέοι ιδιαίτερα που ενδιαφέρονται για την πολιτική, τις επιλογές που θα κάνουμε και την Κυριακή στις 8 Οκτώβρη και γενικότερα πολιτικά και στη ζωή μας. Για να μην έχουμε αστέγους πραγματικά. Και ποια πολιτική δημιουργεί αστέγους. Και ποιοι ήταν αυτοί οι υποψήφοι που το προηγούμενο διάστημα προσπάθησαν να εμποδίσουν να πολλαπλασιαστούν οι άστεγοι στην πόλη μας και αλλού. Και τι θέλω να πω, ήταν οι υποψήφοι της Λαϊκής Συσπήρωσης, συνδικαλιστές σε εργατικά σωματεία, σε συλλόγους γυναικών, σε πολιτιστικούς συλλόγους, σε φοιτητικούς συλλόγους, οι οποίοι μπήκαν μπροστά με τους βουλευτές του κόμματός μας, με τους εκλεγμένους δημοτικούς και περιφερειακούς συμβούλους, να μην βγει κανένα σπίτι, λαϊκό σπίτι πρώτης κατοικίας, στο Σφυρί, για να κερδίζουν οι τράπεζες και τα φαντς. Εκεί ήμασταν στην πρώτη γραμμή των αγώνων και θα είμαστε το επόμενο διάστημα για να μην πολλαπλασιαστούν οι άστεγοι με τους χιλιάδες πληστηριασμούς που έχει έτοιμους η κυβέρνηση και οι τράπεζες. Και θέλω τα τελευταία 25 δευτερόλεπτα να κάνω μια δήλωση. Θα τη διαβάσω και λίγο από μέσα γιατί είναι συλλογική. Είναι η τελευταία φορά που συμμετέχουμε στο ίδιο πάνελ με την εθνικιστική, αντικομμουνιστική, ομοφοβική παράταξη του κ. Ζιαμπάζη. Οπαδοί αυτού του συγκεκριμένου κυρίου, τέλος πάντων, χθες το βράδυ, μέσα στο σκοτάδι, βανδάλισαν το εκλογικό περίπτωμα της Λαϊκής Συσπήρωσης στην Τούμπα, κολλώντας αυτοκόλλητα της παράταξής του. Καλούμε το λαό της πόλης να του στείλει στο σπίτι τους, ενισχύοντας τη Λαϊκή Συσπήρωση. Το ίδιο περιμένουμε και από τις υπόλοιπες παρατάξεις. Κύριε Τομπουλίδη, έγινε σαφές, ήταν μέσα στο χρόνο, κύριε Ζιαμπάζη. Αν θέλετε, όχι, κύριε Ζιαμπάζη, μέσα στο χρόνο σας, στην επόμενη ερώτηση. Αν θέλετε, μόλις πάρετε την επόμενη ερώτηση. Κύριε Ζιαμπάζη, αν θέλετε, ήταν μέσα στο χρόνο του, κύριε Τομπουλίδη. Δεν έχουμε κανένα. Αν θέλετε στην επόμενη ερώτηση να απαντήσετε σε αυτό, έχετε το δικαίωμα να το κάνετε. Να συνεχίσουμε ομαλά όπως ξεκινήσαμε. Η δεύτερη μάλλον ειδική ερώτηση προς τον κύριο Τσαβλή από το συνάδελφο το Μιλτιάδη του Σταυρόπουλο. Κύριε Τσαβλή, έχετε προβλέψει πού θα βρεθούν οι εκτάσεις αλλά και τα διαθέσιμα κονδύλια για τα πάρκα τσέπης, για τριπλασιασμό των δέντρων και για επιπλέον χώρους άθλησης? Ο Δήμος Θεσσαλονίκης έχει περί τα 350 ακίνητα, εκ των οποίων τα 125 είναι αναξιοποίητα. Είναι διάσπαρτα μέσα στον αστικό ιστό, σε όλες τις δημοτικές κοινότητες. Υπάρχουν μερικά οικόπεδα, φιλέτα, τα οποία δεν φαντάζεται κανείς ότι είναι του Δήμου Θεσσαλονίκης και παραμένουν εκεί αναξιοποίητα. Θυμίζω επίσης και τα λουτρά Θέρμης, τα οποία είναι μια μεγάλη έκταση, ανήκουν στο Δήμο Θεσσαλονίκης και παραμένουν μέχρι και τώρα, παρά το μνημόνιο συνεργασίας με το Δήμο Θέρμης, αναξιοποίητα. Αυτές λοιπόν οι εκτάσεις μπορούν να χρησιμοποιηθούν τόσο για να γεμίσει η πόλη πράσινο, να γίνουν τα πάρκα γειτονιάς όπως έχουμε υποσχεθεί, όσο και να χρησιμοποιηθούν και κάποια από αυτά για να ανακουφίσουν το παρκάρισμα μέσα στις στενές γειτονιές της πόλης μας. Επιπλέον, εδώ θα ήθελα να τονίσω και τη θέση της παράταξής μας στην επικείμενη ανάπλαση της ΔΕΘ. Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που το θέμα αυτό έχει σκαλώσει και ελπίζουμε πραγματικά να πάρει άλλη τροπή, να αλλάξει, να μην γίνει αυτή η τσιμεντούπολη μέσα στην τσιμεντούπολη που έχει προγραμματιστεί, να γίνει ένα μεγάλο μητροπολιτικό πάρκο, να γίνει μια πράσινη έκταση 300 στρεμμάτων με νερά, με χώρους άθλησης για όλους τους πολίτες. Είναι μεγάλη ευκαιρία για την πόλη και φυσικά με ένα υπερσύγχρονο υπόγειο πάρκινγκ. Τα κονδύλια λοιπόν αυτά που θα βρεθούν για να γίνουν, όχι η ΔΕΘ είναι άλλου ευθύνη. Υπάρχουν προγράμματα ΕΣΠΑ, υπάρχει το πρόγραμμα Τρίτσης, υπάρχει το Πράσινο Ταμείο που μπορούν να χρηματοδοτήσουν την πόλη και το Δήμο για να κάνει όλα αυτά και να γίνει η πόλη πιο πράσινη.
Ευχαριστούμε, κύριε Τσαβλή. Έχουμε και τον χρόνο, οπότε δράτω με τις ευκαιρίες να πω τώρα τις ευχαριστίες στον Γιάννη τον Κοτσιφό, τον διοικητικό μας διευθυντή, που ήταν χωρίς αυτόν δεν θα γινόταν όλο αυτό, την ομάδα του Δημήτρη του Μουζάκη, που φροντίζει για τη τεχνική μας κάλυψη, φυσικά τον Βασίλη του Παπαγεωργίου από το Δήμο, που αποδεικνύει ότι όντως αυτό που είπατε όλοι, ότι ο Δήμος έχει ικανά στελέχη, και το βλέπουμε στο πρόσωπο του Βασίλη αυτό. Λοιπόν, εντάξει, πήρα τον χρόνο. Κύριε Αγγελούδη, η δεύτερη ειδική ερώτηση για σας θα έρθει από τον κύριο Αλέξανδρο Βασιλείου. Κύριε Αγγελούδη, πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί το ζήτημα της σχολικής στέγης, δεδομένου ότι έχουμε δει σοβάδες να πέφτουν μέσα στις σχολικές αίθουσες, και πώς μπορούν να αναβαθμιστούν αισθητικά αλλά και λειτουργικά οι ήδη υπάρχουσες σχολικές μονάδες? Κύριε Βασιλείου, σας ευχαριστώ πολύ. Είναι γεγονός ότι η αβελτηρία των τελευταίων ετών της απερχόμενης διοίκησης έχει αφήσει ένα αρνητικό αποτύπωμα στο θέμα που λέγεται σχολική στέγη. Αυτή τη στιγμή εκτελούνται με την διαδικασία του ΣΔΙΤ περίπου 2 διαγωνισμοί από την Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας για πλειάδα σχολικών και εκπαιδευτηρίων, όπου όμως δεν υπάρχει ούτε ένα στο Δήμο Θεσσαλονίκης. Αυτό για μένα είναι μια ένδειξη μιας καταστροφικής αδιαφορίας. Δεύτερον, σε ό,τι αφορά την διαδικασία των υπαρχουσών εκπαιδευτηρίων, προσδοκούμε μέσα από μια εκτεταμένη παρέμβαση να δούμε ξανά να μετατρέπονται κάτι που πήγε να ξεκινήσει πριν από 5 χρόνια, αλλά δυστυχώς δεν το πίστεψαν και δεν το υλοποίησαν. Να δούμε τους άβλιους χώρους των εκπαιδευτηρίων να γίνονται ανοιχτοί δημόσιοι χώροι, όπου θα γίνεται μια αξιοποίηση της αυλής του κάθε σχολείου μέσα από την γειτονιά, γιατί πιστεύουμε στη γειτονιά και το πρόγραμμά μας αναπτύσσεται γύρω από τις 24 γειτονιές της πόλης. Εκεί βλέπουμε και την διαδικασία να ξαναδούμε πάλι πιλωτικά, να ξεκινούμε τις πράσινες στέγες, γιατί είχε ξεκινήσει και αυτό ως ένα πιλωτικό πρόγραμμα το οποίο δεν τελεσφόρησε. Δηλαδή μιλούμε για 50 σχολεία τα οποία τα έχουμε δει ότι μπορούν να φιλοξενήσουν πράσινες στέγες. Τέταρτον, μιλούμε για 4 βρεφονηπιακούς παύλα παιδικούς σταθμούς, όπου έχουν σχεδιαστεί σε συγκεκριμένους χώρους, όπου είναι τραγική η έλλειψη για τα νέα ζευγάρια, για τους συμπολίτες μας, οι οποίοι δεν έχουν πού να αφήσουν τα παιδιά τους. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Αγγελούδη. Η ειδική δεύτερη ερώτηση για τον κύριο Ζιαμπάζη. Θερμή παράκληση, επειδή πήγε να πυροδοτηθεί ένα κλίμα, θα σας παρακαλούσαμε θερμά να το συνεχίσουμε ομαλά. Απαντήστε στην ερώτηση που θα σας υποβάλει ο Αλέξανδρος Παπακασταντόπουλος. Κύριε Ζιαμπάζη, πείτε μας πώς σκοπεύετε να οργανώσετε τη Δημοτική Αστυνομία και τι προτείνετε για την ασφάλεια και την παραβατικότητα στην πόλη. Καταρχήν, για να απαντήσω λιγάκι στην προηγούμενη παρέμβαση που αφορούσε την παράταξή μας, εγώ το παράδοξο είναι ότι έχω να πω ότι συμφωνούμε και εμείς ότι η πρώτη ειδικά λαϊκή κατοικία είναι ιερή και θα πρέπει να προστατεύεται. Αυτό, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Τώρα, το θέμα της ασφάλειας της πόλης είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα, το οποίο παρατηρείται έντονα ότι έχουμε πρόβλημα σε πάρα πολλές γειτονιές της Θεσσαλονίκης. Έχουμε έντονη παραβατικότητα, έχουμε ελλειπή φωτισμό και έχουμε πάρα πολλά φαινόμενα παραβατικότητας. Η Δημοτική Αστυνομία, σε αυτό το κομμάτι δεν έχουμε τίποτα άλλο να προτείνουμε παρά το αυτονόητο. Αυτό που συμβαίνει στις περισσότερες ευρωπαϊκές πόλεις. Δηλαδή, η Δημοτική Αστυνομία δεν είναι μόνο για να κόβει κλήσεις τα αυτοκίνητα. Θα πρέπει να είναι τα μάτια της αστυνομίας. Θα πρέπει να διαθέτει ελαφρύ οπλισμό, ενδεχομένως χειροπέδες, τίζερ ή κάποιο γκλόπ, αλλά αυτά να τα έχει μόνο για εξαιρετικές περιπτώσεις. Αλλά σε πρώτη φάση θα πρέπει να είναι τα μάτια της αστυνομίας, να κάνει περισσότερες περιπολίες και επίσης στις γειτονιές θα πρέπει ο Δήμος της Θεσσαλονίκης να μεριμνήσει να υπάρχει περισσότερος φωτισμός. Αυτό είναι το πλάνο μας για τη Δημοτική Αστυνομία και θα πρέπει η Δημοτική Αστυνομία να έχει τον αυτονόητό της ρόλο, ο οποίος δεν είναι άλλος από το να παρέχει ασφάλεια στους πολίτες και όχι μόνο να κόβει κλήσεις.
Τέλος, θα ήθελα λιγάκι να αναφερθώ και στο κομμάτι του παρεμπορίου. Για όσους έχουμε πάλι ταξιδέψει στο εξωτερικό, θέλω να πω το εξής. Μπροστά από τον πύργο του Άιφελ δεν υπάρχει παρεμπόριο. Μπροστά από το πύργο του Big Ben δεν υπάρχει παρεμπόριο. Μπροστά από το Κολοσσέο στην Ιταλία δεν υπάρχει παρεμπόριο. Μπροστά από το Λευκό Πύργο, Κυριακή μεσημέρι ή απόγευμα, γιατί να υπάρχει παρεμπόριο? Δεν μπορούμε να το καταλάβουμε αυτό. Κορόιδο δηλαδή είναι ο μαγαζάτορας, ο καταστηματάρχης και ο ελεύθερος επαγγελματίας, ο οποίος λίγο πιο δίπλα έχει νόμιμα το κατάστημά του, πληρώνει τους φόρους του, πληρώνει τον υπάλληλό του, πληρώνει τα δημοτικά τέλη, πληρώνει τους λογαριασμούς του. Θα πρέπει λοιπόν να διασφαλίσουμε την ασφάλεια, την υποτυπώδη ασφάλεια σε αυτή την πόλη. Θα πρέπει δηλαδή να διασφαλίσουμε τα αυτονόητα. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Γιαμπάζη. Και να πάμε στην τελευταία ερώτηση και να πούμε ότι επειδή κάπου εδώ θα ολοκληρωθεί, μετά την τελευταία ερώτηση που θα είναι από τη συνάδελφο την Ελευθερία Μαρμαρά στην κυρία Κέκη, θα δώσουμε και μισό λεπτό χρόνο στον κάθε υποψήφιο και την κάθε υποψήφια να μας πει, να μας απαντήσει στο απλό ερώτημα γιατί να σας ψηφίσουμε. Κυρία Κέκη. Μάλλον συγγνώμη, Ελευθερία, ναι. Κυρία Κέκη, ποιο είναι το σχέδιό σας για την προσβασιμότητα των ατόμων με αναπηρία ώστε να καταστεί ο Δήμος Θεσσαλονίκης επιτέλους προσβάσιμος και φιλικός για όλες και όλους? Λοιπόν, η πόλη δεν είναι προσβάσιμη. Προς τα άτομα με αναπηρία είναι τραγικές οι συνθήκες οι οποίες βιώνουν όταν προσπαθούν να μετακινηθούν. Τα πράγματα τα οποία πρέπει να γίνουν δεν είναι κάτι, δεν ξέρω, που δεν έχει ξανακουστεί πουθενά ποτέ σε καμία άλλη πόλη της Ευρώπης ή του κόσμου. Υπάρχουν τα παραδείγματα. Είναι πολύ απλά τα πράγματα που πρέπει να γίνουν. Τι θέλουμε? Θέλουμε ράμπες για τα αμαξίδια να μπορούν να είναι σωστά τοποθετημένες, να μην έχουν απόσταση από το κράσπεδο, να μπορούν να έχουν το σωστό ύψος και τη σωστή κλίση. Τα πεζοδρόμια θα πρέπει να έχουν οδηγούς τυφλών πέρα από όλα τα άλλα, αλλά οι οδηγοί τυφλών δεν θα πρέπει να παρεμποδίζονται από τραπεζοκαθίσματα. Γιατί όσα έργα και να γίνουν απάνω σε αυτά τα ζητήματα, αν δεν φροντίσουμε ώστε αυτά τα έργα να μην καταπατώνται πάνω στο άκρατο ιδιωτικό συμφέρον, δεν θα είναι και χρήσιμα στη τελική. Γιατί ακόμα και εκεί που υπάρχουν τα έργα, έχει τραπεζοκαθίσματα. Στην πλατεία χρηματιστηρίου στα Άνω Λαδάδικα η συνθήκη είναι τραγική. Όχι αμαξίδιο ή άτομο με περιορισμένη όραση δεν μπορεί να περάσει. Δεν μπορεί να περάσει κανείς. Για παράδειγμα, ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτό. Φυσικά μετά έχει να κάνει και με τις ηχοσηματοδοτήσεις στα φανάρια. Όλα αυτά τα μέτρα τα οποία προτείνονται από τις ίδιες τις κοινότητες, τα άτομα, τους συλλόγους, τους φορείς των ανθρώπων αυτών που βιώνουν τα συγκεκριμένα αυτά ζητήματα. Στην μια πολύ μεγάλη εκδήλωση που είχαμε κάνει που αφορούσε το κυκλοφοριακό και είχαν καλεστεί άτομα από ομάδες προσβασιμότητας για να τοποθετηθούν για αυτά, είχαν βοηθήσει πάρα πολύ στην ενίσχυση του προγράμματός μας με αυτά τα αιτήματα και ήταν πάρα πολύ χρήσιμο. Θα πάρω αυτά τα 15 δευτερόλεπτα για να πω ότι στεκόμαστε δίπλα στη λαϊκή συσπήρωση και καταγγέλουμε τις φασιστικές επιθέσεις σε όποιον και όποιο τις βιώνει. Θα είμαστε εκεί για να σταθούμε εμπόδιο στη φασιστική απειλή τόσο μέσα όσο και έξω από το Δημοτικό Συμβούλιο. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Κέκη. Νομίζω ότι κάπου εδώ ολοκληρώσαμε τον κύκλο των ερωτήσεων και στις δύο ενότητες. Όπως νωρίτερα είπε η συνάδελφος η Δήμητρα Κεχαγιά, επειδή έχει μείνει λίγος χρόνος σε όσους απομείνατε, θα σας δώσουμε μισό λεπτό. Θα ξεκινήσουμε αυτή τη φορά ανάποδα από τον κύριο... για να μπορεί να μετράει και ναι. Θα σας δώσουμε λοιπόν ένα λεπτό στον καθένα. Θα ξεκινήσουμε αντίστροφα αυτή τη φορά από τον κύριο Τσαβλή. Στο ερώτημα που είναι κοινό βέβαια για όλους. Για ποιο λόγο να ψηφίσω Δρόσο Τσαβλή στις εκλογές της Κυριακής? Ευχαριστώ πολύ. Υπάρχει εμπειρία και γνώση των προβλημάτων της τοπικής αυτοδιοίκησης μετά από μια προϋπηρεσία 20 περίπου ετών και μάλιστα υπηρεσία σε θέσεις τόσο διοίκησης όσο και αντιπολίτευσης. Έχω δει προσωπικά τα πράγματα μέσα και έξω από το Δήμο και αυτή μου η πλούσια εμπειρία θεωρώ ότι είναι πολύτιμο εργαλείο και πολύτιμο όπλο στο να ζητήσω από τους Θεσσαλονικοί συντοπίτες μου να με ψηφίσουν. Επιπλέον τους προτείνουμε όλοι εμείς ένα ολοκληρωμένο, υλοποιήσιμο, ρεαλιστικό και κυρίως κοστολογημένο πρόγραμμα, το οποίο ακουμπάει αφορά σε όλες τις εκφάνσεις της κοινωνικής ζωής της πόλης μας και έχει έναν καθαρά ανθρωποκεντρικό χαρακτήρα, έχει το Θεσσαλονικιό στο κέντρο του και στην ποιότητα της ζωής του.
Μιλάμε για πράγματα ρεαλιστικά, αυτονόητα, καθημερινά, τα οποία μπορούμε να υλοποιήσουμε από την άλλη κιόλας μέρα, χρησιμοποιώντας παλιές μελέτες του Δήμου Θεσσαλονίκης, γλιτώνοντάς τον έτσι από πολλά έξοδα, μελέτες που πρέπει να βγουν από το σιρτάρι, να ξεσκονιστούν, να επικαιροποιηθούν και να χρησιμοποιηθούν. Θέλω να μας πιστέψουν ότι είμαστε διαφορετικοί. Φέρνουμε έναν καινούριο αέρα, 155 υποψήφοι όλων των... Ευχαριστώ πολύ. Απέναντι στους τρεις σωματοφύλακες της αντιλαϊκής πολιτικής, δηλαδή τις παρατάξεις που στηρίζονται από τα κόμματα που μας φέραν, που κυβέρνησαν το προηγούμενο διάστημα και μας φέραν σε αυτή την κατάσταση, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, και έχουν πληθώρα στελεχών αυτών των κομμάτων στα ψηφοδέλτια τους, τις παρατάξεις των κυρίων Ζέρβα, Πέγκα, Αγγελούδη, τουλάχιστον, που θα δημιουργήσουν ένα μπλοκ αντιλαϊκό το επόμενο διάστημα, όποιος και αν είναι δήμαρχος, στο Δημοτικό Συμβούλιο, ακολουθώντας την ίδια πολιτική που ακολούθησε και η διοίκηση Ζέρβα, των ιδιωτικοποιήσεων, της διάλυσης των υπηρεσιών του Δήμου. Θεωρούμε ότι μπορεί να σταθεί μια ισχυρή μαχητική λαϊκή αντιπολίτευση και αυτή μπορεί να είναι μόνο η λαϊκή συσπήρωση. Να βάλει τις βάσεις για να έχουμε αύριο για τα παιδιά μας μια όμορφη πόλη με σχολεία, νηπιαγωγεία, ελεύθερους χώρους, πράσινο. Μπορούμε να το καταφέρουμε και με τη λαϊκή συσπήρωση δημοτική αρχή, όπως αυτή την εμπειρία την έχει ζήσει, τη βιώνει και θα συνεχίσει να τη βιώνει ο πατραϊκός λαός με τον κομμουνιστή δήμαρχο Κώστα Πελετίδη. Ευχαριστώ. Ζητούμε την ψήφο του λαού της Θεσσαλονίκης να μας εμπιστευτεί, γιατί πρέπει επιτέλους να έχουμε έναν δήμαρχο ο οποίος δεν είναι παιδί ενός κομματικού σωλήνα, δεν εξυπηρετεί συγκεκριμένα επιχειρηματικά ή άλλου είδους συμφέροντα. Είμαστε αυτοδιοικητικοί εδώ και 2 δεκαετίες. Την τετραετία που προηγήθηκε, που είχαμε την τιμή να θητεύσουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο, αποδείχθηκε ότι δεν παρεκκλίναμε από τις κόκκινες γραμμές μας. Δεν κάναμε πράγματα τα οποία κάτω από το τραπέζι κάποιοι άλλοι θέλησαν να εξαργυρώσουν την εμπιστοσύνη του λαού της Θεσσαλονίκης, αποκομίζοντας μία λόγω χάρη θέση αντιδημαρχίας ή κάτι άλλο. Είμαστε πιστοί σε αυτά τα οποία λέμε και ζητούμε από τους πολίτες να εκτιμήσουν ότι υπερασπιζόμαστε συγκεκριμένες αξίες, συγκεκριμένες απόψεις με τις οποίες πορεύτηκε ο λαός μας και το έθνος μας στην πορεία των αιώνων. Ευχαριστώ. Λοιπόν, το σύνθημά μας για αυτές τις εκλογές είναι η πόλη στα χέρια των κατοίκων της. Και αυτό είναι ο στόχος μας. Θέλουμε να κάνουμε το Δημοτικό Συμβούλιο χρήσιμο για την κοινωνία και για την πόλη. Θέλουμε να αφορά τα πραγματικά προβλήματα των πραγματικών ανθρώπων που τα βιώνουν. Και αυτοί είμαστε κι εμείς. Εμείς στο σχήμα, στην πόλη ανάποδα, είμαστε οι πραγματικοί άνθρωποι που βιώνουμε την πόλη έτσι όπως είναι στην πραγματικότητά της. Οραματιζόμαστε μια διαφορετική προοπτική λοιπόν για το Δημοτικό Συμβούλιο. Ένα Δημοτικό Συμβούλιο δίπλα στους κατοίκους του και όχι ξένο ως προς την πόλη. Θέλουμε να δώσουμε προοπτική, θέλουμε να δώσουμε όραμα, θέλουμε να κάνουμε ενδιαφέρουσες ξανά τις πολιτικές διαδικασίες, θέλουμε να έχει ενδιαφέρον να ασχοληθεί ένας άνθρωπος με την αυτοδιοίκηση. Και αυτό γίνεται μόνο όταν μπορεί να βιώνει ότι τα πραγματικά προβλήματα έρχονται και εισακούονται και οι λύσεις οι οποίες δίνονται έχουν προτεραιότητα τον κάτοικο και όχι τα μεγάλα συμφέροντα. Αυτή λοιπόν για μας, αυτό είναι ο στόχος μας, το να γυρίσει η πόλη στα χέρια των κατοίκων της. Οι Ενωμένοι Μακεδόνες είμαστε μια ανεξάρτητη, ακομμάτιστη, πατριωτική και δημοκρατική παράταξη. Προερχόμαστε από τα σπλάχνα της κοινωνίας της Θεσσαλονίκης, είμαστε πολίτες της διπλανής πόρτας, αγαπάμε πάρα πολύ τον τόπο μας, τα ήθη, τα έθιμα και τις παραδόσεις μας. Έχουμε ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα για όλα τα προβλήματα, τα καθημερινά της πόλης μας. Τα έχουμε ζήσει στο πετσί μας και δεν προτείνουμε φαραωνικά έργα. Προτείνουμε απλές, απτές λύσεις με λίγα χρήματα. Προτείνουμε να κάνουμε την πόλη μας μια όμορφη, καλέσθητη και πρακτική πόλη και όραμά μας είναι να αναδείξουμε την ελληνική, μακεδονική, βυζαντινή και αυθεντική ταυτότητα της πόλης μας, έτσι ώστε να κάνουμε τη Θεσσαλονίκη μας γνωστή στην Ευρώπη και σε ολόκληρο τον κόσμο, έτσι ώστε να αυξήσουμε τον τουρισμό μας, τα έσοδά μας και έτσι ώστε να κάνουμε τους πολίτες αυτής της πόλης λίγο πιο ευτυχισμένους και να ζουν μέσα σε μια καλύτερη ποιότητα ζωής.
Κύριε Αγγελούδη. Έχουμε ρεύμα, όπως βλέπετε. Η πόλη μας πρέπει να σταματήσει να είναι μια πόλη των ματαιωμένων σχεδίων και των ανύπαρκτων έργων. Χρειάζεται μια νέα οπτική για τη Δημοτική Αρχή. Μια Δημοτική Αρχή που δεν θα είναι σκαλοπάτι μιας πολιτικής ανέλυξης φιλοδοξίας ή κομματικών αντεγκλήσεων ή και συγκλήσεων, γιατί κρατούν δεσμευμένοι και όχι μια πόλη η οποία διεκδικεί. Στη λογική λοιπόν αυτή προτείνουμε μια Δημοτική Αρχή με την ομάδα για τη Θεσσαλονίκη, μια ανεξάρτητη ομάδα η οποία συγκροτείται από ό,τι καλύτερο έχει η πόλη σε ενεργούς πολίτες, από ό,τι καλύτερο έχει σε κοινωνικούς εθελοντές και με ένα πρόγραμμα τεκμηριωμένο, δουλεμένο καλά που αφορά όλη την επόμενη πενταετία. Σε αυτήν λοιπόν την κίνηση καλούμε τους πολίτες μας να μας αξιολογήσουν έχοντας υπόψη ότι αυτός που πρέπει να είναι δήμαρχος είναι αυτός που ό,τι και αν έκανε άφησε ένα αποτύπωμα στην πόλη. Αυτό το αποτύπωμα που δεν μπόρεσε να αφήσει ο απερχόμενος δήμαρχος, αυτό το αποτύπωμα που χρειάζεται η Θεσσαλονίκη. Πριν κάνει την αποφώνηση ο Τάσος Αρέτζιος, εγώ ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους και όλες, να κάνω 2 ευχές. Η πρώτη είναι στο επόμενο debate που θα κάνουμε και ελπίζω να συνεχίσουμε να το κάνουμε το Μορφωτικό Ίδρυμα της Ένωσης Συντακτών μαζί με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, να είναι όλοι υποψήφοι και υποψήφιες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και ένα δεύτερο, να ευχηθώ στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο να συνεργαστεί τόσο αρμονικά όσο συνεργάστηκαν οι νέοι συνάδελφοι για να γίνει αυτό το debate. Δούλεψαν σκληρά και ομαδικά πάρα πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Καλή δύναμη σας ευχόμαστε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία, καλή δύναμη. Και παιδιά, ραντεβού στις ευρωεκλογές εμείς.